Καλησπέρα φίλες και φίλοι ακροατές του Λίμπερο 107,4. Γιώργος Παναγιωτήτης στο μικρόφωνο, Βασίλης Καβαδίας στη ρύθμιση του ήχου. Εδώ είμαστε με την εκπομπή Post Game. Παρέα θα πάμε μέχρι και τη μία σε ένα γεμάτο τρίωρο. Ένα τρίωρο γεμάτο ποδόσφαιρο με όλο το Post Game της σημερινής ημέρας. Άλλη μια Κυριακή με πλούσια αγωνιστική δράση. Πολλά παιχνίδια. Βαθμολογικοί πίνακες να διαμορφώνονται και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, έτσι όπως θα δούμε συνέχεια. Είχαμε εξελίξει και στον Ηρακλή με την παρέτηση του Αλέκου Βοσνιάδη. Είχαμε το διπλό του Ατρομήτου στο Άδειο Άκρη της ΑΕΚ, το ισόπαλο ντέρμπι Ιωνίων με τον Ολυμπιακό να σφαρίζει καθυστερήσεις στο υπέροχο γκολ που πετύχει ο Κάτσε. Ο ΠΑΟΚ να συνεχίζει νικηφόρα στην Τούμπα επί του Πανετολικού και να παραμένει στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα. Έχουμε αυτή την ώρα σε εξέλιξη το Boca River με την Boca να προηγείται με 2-1 στον πρώτο τελικό του Copa Libertadores. Το Milan Juventus 0-1 στο 40. Προηγείται από νωρίς η Juve με γκολ του Μάντζουκ εκεί. Όλα θα τα βλέπουμε, θα τα παρακολουθούμε αυτά που βρίσκονται σε εξέλιξη φυσικά. Θα δούμε και τα αποτελέσματα που είχαμε νωρίτερα μέσα στην ημέρα. Είχαμε και ντέρμπι στο Manchester, είχαμε γενικότερα σημαντικά παιχνίδια. Θα έχουμε και σχόλια εδώ από τους ρεπόρτερ μας και από το επιτελείο του ΠΑΟΚ 24 και από τον Σταύρο Κόλκα για την νίκη αυτή του ΠΑΟΚ και για την απόσταση από τους διώκτες που έχει μεγαλώσει μετά την ήττα της ΑΕΚ από τον Ατρόμητο, την ισοπαλία του Ολυμπιακού στο ντέρμπι τον Παναθηναϊκό. Ενώ με μια έτσι πρώτη ανάγνωση ανάμεσα σε ΠΑΟΚ, ΑΕΚ, Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, ανάμεσα στους τέσσερις, ο ΠΑΟΚ είναι η μοναδική ομάδα που έχει κερδίσει και τους τρεις, ενώ οι άλλοι τρεις δεν έχουν κερδίσει κανένα ντέρμπι, έτσι, από αυτούς τους τέσσερις. Η ΑΕΚ έχει την ήττα από τον ΠΑΟΚ, την ισοπαλία με τον Ολυμπιακό στο ΆΚΑ και την ισοπαλία ως φιλοξενούμενο με τον Παναθηναϊκό επίσης στο ΆΚΑ. Ο Ολυμπιακός έχει την ήττα από τον ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι και τις δύο ισοπαλίες με το ίδιο σκορ 1-1 με τον Παναθηναϊκό σήμερα και με την ΑΕΚ στο ΆΚΑ, στο μεταξύ του παιχνίδι. Και ο Παναθηναϊκός ιτήθηκε και αυτός από τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα με 2-0. Απέσπασε ισοπαλία σήμερα στο Καραϊσκάκι. Μάλλον δεν απέσπασε ισοπαλία, σοφαρίστηκε τις καθυστερήσεις. Οπότε, αν και εντάξει, την εικόνα του αγώνα Ολυμπιακός και τις περισσότερες ευκαιρίες και την υπεροχή. Και το ισόπαλο, τη λευκή ισοπαλία στο ντέρμπι με την ΑΕΚ την περασμένη εβδομάδα. Θα τα βάλουμε όλα σε μια σειρά. Να δούμε τι είχαμε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Ενώ έχει δοθεί πέναλτι στη Μίλαν, ναι, με το VAR έχει δοθεί και τώρα η Γκουαϊν είναι απέναντι από τον Σέσνη στο 41ο λεπτό. Να δούμε αν θα καταφέρει να ισοφαρίσει. Γκουαϊν τώρα είναι στην εκτέλεση και στο δοκάρι. Πρέπει να τη βρήκε κιόλας ο Σέσνη. Στο δοκάρι ο Γκουαϊν δεν καταφέρει να εκτελέσει από τα 11 βήματα την πρώην ομάδα του, την Juve, ο Γκονζάλο Γκουαϊν. Θα τον νικήσει το δοκάρι και στο 41 παραμένει το προβάδισμα για την Juve με 0-1 στο San Siro. Ενώ το Boca River εξακολουθεί στο 55ο λεπτό να είναι στο 2-1 υπέρ της Boca Juniors. Να τα βάλουμε σε μια σειρά, να ξεκινήσουμε μάλλον με τα συνοπτικά, να δούμε τα αποτελέσματα της αγωνιστικής στην Super League, της 10ης αγωνιστικής Super League. Χθες είχαμε ΑΕΛ ΠΑΣ Γιάννινα 2-0, Ξάνθη Πανιώνιος 0-1, Λεβαδιακός Όφη 2-1 και σήμερα το μεσημέρι στο πρώτο παιχνίδι χρονικά της ημέρας η ΑΕΚ ιτήθηκε από τον Ατρόμητο με 0-2, ο Ρισβάνης στο 88 και ο Κουλούρης, ο Ευθύμης Κουλούρης στο 90 έκαναν το διαμόρφωσαν αυτό το τελικό 0-2 σε δύο γκολ και σε μια νίκη που πανηγυρίστηκε έντονα και στην Τούμπα. Εκεί ενώ οι φίλοι του ΠΑΟΚ σιγά σιγά έμπαιναν στο γήπεδο για το μάτι που θα ξεκινούσε λίγη ώρα μετά απέναντι στον Πανετολικό. Μόλις ενημερώθηκαν φυσικά για αυτή την εξέλιξη στο παιχνίδι στην Αθήνα, ήταν έντονοι πανηγυρισμοί. Νομίζω τα τελευταία χρόνια δεν θυμάμαι να πανηγύρισαν τόσο έντονα γκολ του Κουλούρη οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Καθώς αυτό το γκολ, αυτή η νίκη, μάλλον το ατρομή του Βιτσάκ, αφήνει, μάλλον μεγαλώνει τη διαφορά του δικεφάλου του Βορρά με την Ένωση στους 9 βαθμούς. Στους 26 είναι ο ΠΑΟΚ στην κορυφή, στην πρώτη θέση. Στους 17 η ΑΕΚ έχει μια αρκετά πίσω, έχασε πολύ έδαφος. Ενώ στους 20 βαθμούς είναι ο Ολυμπιακός, στο μείον 6 από τον ΠΑΟΚ. Αλλά αναμένεται, εκκρεμεί η απόφαση για να δούμε αν τελικά θα τιμωρηθεί με αφαίρεση 3 βαθμών ο Ολυμπιακός. Αν λοιπόν υπάρξει και αυτή η ποινή που, όπως όλα δείχνουν με βάση και το δικασμένο που υπάρχει, θα γίνει, θα έρθει αυτή η ποινή για τον Ολυμπιακό της αφαίρεσης 3 βαθμών, θα πάει και ο Ολυμπιακός 17 μαζί με την ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ θα είναι στο σύν 9 και από τους 2. Ο Ατρόμητος είναι στους 24, καλά κρατήσει τη δεύτερη θέση με μια σπουδαία νίκη σήμερα, έτσι, για να τα βλέπουμε όλα και από τις δύο όψεις. Ο Ατρόμητος συνεχίζει αυτή την εξαιρετική πορεία του μετά από 10 αγωνιστικές, είναι μόλις 2 βαθμούς πίσω από τον πρωτοπόρο ΠΑΟΚ. Η Ξάνθη είναι στους 18 και αυτή ψηλά. Ο Άρης αύριο στις 7 στη Ριζούπολη θα αντιμετωπίσει τον Απόλλωνα Σμύρνης στο μάτς που θα ρίξει την αυλαία της 10ης αγωνιστικής της Super League. Ενώ για να συνεχίσουμε με τα αποτελέσματα, ΠΑΟΚ Πανετολικός 2-1 είχαμε στις 5 και 4 και στις 7 είχαμε λευκή ισοπαλία στη Λαμία
στο Λαμία Αστέρας Τρίπολης και το 1-1 στο Ντέρμπι των Ιωνίων Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο Γιώργος Χαρισκάκης, εκεί όπου υπήρξε και μια συγκλονιστική στιγμή, ένας σοκαριστικός τραυματισμός στο Σωκράτη Διούδη, ο οποίος φάνηκε να του γυρίζει η γλώσσα εκεί, πραγματικά συγκλονιστικές στιγμές, πάγωσε όλο το γήπεδο και υπήρξε έτσι και ζεστό χειροκρότημα και από τους φίλους του Ολυμπιακού μόλις τον μετέφερε το φορείο. Πραγματικά σοκαριστικές οι εικόνες που είδαμε από το τηλεοπτικό δέκτη. Ας ελπίσουμε να είναι καλά φυσικά το παιδί. Πήγε στο νοσοκομείο για εξετάσεις και αναμένονται τα νεότερα. Φυσικά στην πορεία θα μάθουμε περισσότερα και για τον Ηρακλή, ο οποίος είχε σήμερα την τρίτη διαδοχική γκέλα του, το τρίτο συνεχόμενο στραβοπάτημα. 1-1 με τον Αιγινιακό στο Καφτατζόγλιο. Έσωσε μάλιστα τον βαθμό της ισοπαλίας στο φινάλε, καθώς είχε προηγηθεί φιλοξενούμενοι. Αυτό το 1-1 πάντως έφερε έντονες αποδοκιμασίες στο Καφτατζόγλιο και κατά τη διάρκεια του αγώνα ούτως ή άλλως υπήρχαν έντονες αποδοκιμασίες κυρίως για τον προπονητή τον Αλέκο Βοσνιάδη, ο οποίος παρετήθηκε μετά το τέλος του αγώνα. Αποτελεί παρελθόν, ψάχνει προπονητή πλέον ο Ηρακλής. Θα μας πει περισσότερο ο Γιάννης Αλεπάκης στη συνέχεια έτσι και για τους υποψήφιους αντικαταστάτες, τι αναφέρει το ρεπορτάζ, να μας πει και πώς είχαν τα πράγματα σήμερα στο Καφτατζόγλιο. Ακούσατε φυσικά την μετάδοση του αγώνα και εδώ από τον Λίμπερο, από τον Γιώργο Ματζιούκη. Θα δούμε και συνοπτικά τα αποτελέσματα και στο πρωτάθλημα της Football League. Πριν ξεκινήσουμε όμως σιγά σιγά, να αναφέρουμε και το χορηγό της εκπομπής, το πιστοπολείο Μπέστο Ψητό που είναι και σήμερα μαζί μας, με λαχταριστά, μπέργκερς, σαλάτες δροσερές, απολαυστικά σάντουιτς, κλάπια, αμέτρητες επιλογές, ακόμη και για τους πιο απαιτητικούς ουρανίσκους, με το Best Burger in Town. Και πολύ δυνατή προσφορά τώρα και για το σαλόνι του Μπέστο Ψητό, που κάθε Δευτέρα τρώτε ένα συν ένα μπέργκερ μόνο στο σαλόνι του Μπέστο Ψητό, ενώ σας δίνει δυνατότητα να παραγγείλετε και online στο bestopsito.gr και να γλιτώσετε έτσι το 10% του κόστου παραγγελίας σας, ή για online delivery κατεβάζετε την εφαρμογή για iOS και Android από το App Store και το Play Store, και βρίσκεται και το κατάστημα φυσικά Μεγάλο Αλεξάνδρου 16 Σταυρούπολη, τηλέφωνο 2310 60 22 20. Ενώ το Milan Juve οδεύει στο ημίχρονο και είναι στο 0-1 και το Boca River στο 60 είναι στο 2-1, θα περάσουμε τώρα στο πρώτο σχόλιο για την νίκη του ΠΑΟΚ από τον Σταύρο Κόλκα και γενικότερα για την αγωνιστική δράση της ημέρας. Τι γίνεται, Σταύρε? Καλησπέρα. Γεια, καλησπέρα. Τι γίνεται? Νομίζω το κάρμα το οποίο χρησιμοποιείς εσύ ως λέξη έτσι, αποτυπώνει και αυτή την αγωνιστική. Έτσι. Το ότι όλα δούλεψαν για τον ΠΑΟΚ ουσιαστικά, αν και στο τέλος λίγο χάλασε εκεί στο Καραϊσκάκι. Εντάξει, εμείς δεν θέλαμε να κερδίσει. Ναι. Εντάξει. Δεν, για τον Ολυμπιακό είναι οποιαδήποτε για τις τρεις ομάδες. Οποιαδήποτε εντός έδρας απώλεια θα φανεί στην οικονομία του πρωταθλήματος. Ναι. Αυτό είναι ένα γεγονός. Και σήμερα η ΑΕΚ έχασε 3 εντός έδρας βαθμούς και 2 που είχε χάσει από τον Ολυμπιακό, 5, και ο Ολυμπιακός έχασε 2, είχε άλλη απώλεια εντός έδρας. Πάμε, εμάς 3, λέω, 5. 5 βαθμούς εντός έδρας έχουν χάσει και 2. Ωραία. Και εμείς έχουμε 0 απώλειες εντός έδρας, έχοντας παίξει Τρίπολη, ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Και από τους 4, δεν ξέρω αν άκουσε νωρίτερα αυτό που ανέφερα στο ξεκίνημα, από ΠΑΟΚ, ΑΕΚ, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, αυτή την τετράδα των ομάδων, ο ΠΑΟΚ τους έχει κερδίσει όλους, και τους 3 δηλαδή, και οι 3 οι υπόλοιποι δεν έχουν πάρει ούτε ένα ντέρμπι απέναντι στους έτερους 3. Ναι, έχουν ισοπαλία. Ναι. Ισοπαλίες και ήττες μόνο. Εξαιρετικός διαιτητής, φίλε. Δεν το έχουν τα παιδιά. Παίζει το ρόλο του γι' αυτό, ναι. Ο οποίος σήμερα ήταν εκπληκτικός. Ναι. Όντως δεν έχασε φάση. Ακόμη και εκεί που πήγε να βουτήξει ο Ποντένσης, ο Χρυστοδουλόπουλος, σε κάποιες φάσεις στο φινάλι που υπήρχε εκεί πίεση και από τον κόσμο, δεν λύγησε. Δεν μάθησε. Ναι. Ενώ μόλις ισοφαρίζει η River, να δώσουμε και τον γκολ 2-2, στον τελικό που βλέπει πολλοί κόσμος. Μέχρι στιγμής όχι. Τι ήταν αυτά από μία τώρα. Εντάξει, δεν είναι και δύσκολο νομίζω. Εντάξει, ένα μισάωρο θέλει. Ναι. Πάμε τώρα στα δικά μας. Ναι. Όταν πρέπει για το κάρμα. Ξεκινάει το ΑΕΚ Ατρόμητος. Ωραία. Η ΑΕΚ χρεώνει τον Ατρόμητο παράδειγμα. Έχει πει χιλιάδες ψεύδι δεξιά και αριστερά μέσα από τον τύπο. Μιλάει για τους δανεικούς του ΠΑΟΚ. Ότι έτσι, τι αλλιώς, ότι γιουβέτσι. Ας είστε για να δούμε στο πρώτο γκολ. Δημιουργός και εκτελεστής. Γιατί ο Κουλούρης δημιουργεί τη φάση και εκτελεί στο τέλος. 0-2, χάρηκα πολύ. Γεια σας. Ωραία. Δύο δικά μας παιδιά στις φάσεις των γκολ. Και 0 παθητικό με το Χατσαία βέβαια μέσα. Καπάκι, ξεκινάει ο ΠΑΟΚ, δεν μπορούμε να βάλουμε γκολ. Αυτόν τον γκολ ο Μαρινάκης. Δηλαδή, φίλε, εντάξει, σε παρακαλώ τώρα. Αυτόν τον γκολ ο Μαρινάκης.
Εντάξει. Ο Πρίγκοβιτς έχει άλλη άποψη βέβαια. Δεν ξέρω, αν και όντως όλοι αυτόν τον γκολ το είδαμε και στο replay. Ανέβασε ένα post πριν από λίγο στο Instagram και λέει ότι και να γράφει ό,τι και να λέει τον γκολ ήταν δικό μου και έχει, φαίνεται την ώρα που κάνει την κεφαλιά, αλλά η μπάλα χτυπάει μετά στην πλάτη. Όπως τη βρίσκει ο Πρίγκοβιτς λίγο και την πάει ο Μαϊνέξι μέσα. Ναι, ναι. Εμένα με βολεύει, τον Πρίγκοβιτς τον βολεύει γιατί θέλει νούμερα. Ωραία, τον βολεύει να μετρήσει σε αυτόν. Το κάρμα τον βολεύει Μαρινάκης, έτσι είναι. Μαρινάκης, έτσι, για να τα λέμε όλα. Εντάξει. Και μετά εμφανίζει τον Κουσκάτη στο Καραϊσκάκη και παστελώνει τον γκολ του μήνα. Εντάξει, ένα απίστευτη ενέργεια. Το εκθέτει τον Μπουχαλάκη βέβαια που απορώ εγώ πως παίζει εθνική αυτός ο παίκτης. Αλλά το ξεπερνάμε αυτό. Εντάξει, ο Ολυμπιακός δεν παίρνει σοφάλιζε με τον Σισε στο τέλος, αλλά επί της ουσίας αυτό που κάνει είναι να χάσει 2 βαθμούς στο εντός έδρας παιχνίδι. Και ο ΠΑΟΚ ξεφεύγει 9 από την ΑΕΚ. 6 από τον Ολυμπιακό, αλλά και με την απόφαση για το μείον 3 να είναι πάνω από το κεφάλι του, όλοι να ξέρουμε ότι πολύ δύσκολα θα την πηδήξει. Ουσιαστικά η σημερινή αγωνιστική βάζει τον Ατρόμητο στον κάδρο. Εγώ δεν τον αμελώ τον Ατρόμητο, να ξέρεις. Και είναι, δείχνει, επιβεβαιώνει και πάλι ότι είναι πολύ καλή ομάδα, ναι. Είναι πολύ σκληρή ομάδα, είναι πολύ ποιοτική ομάδα, παίζει χωρίς πίεση, έχει παίκτες που μπορούν να κάνουν ζημιές. Σήμερα μπορεί να πρωταγωνιστείς ένας, αύριο μπορεί να είναι άλλος. Όμως χάρη ο Ουκράιν μας ήταν κορυφαίος παίκτης, σήμερα δεν βλεπότανε. Εντάξει, βγήκανε άλλοι μπροστά. Ωραία. Πήγε τώρα δίνει ο Ολυμπιακός στον Ρισβάνη, το άμα δούμε τι κάνει ο Ρισβάνης φέτος, τον αφήνει να φύγει ελεύθερο. Ωραία. Και κρατάει το Σισε που μαλώνει με τις μπάλες και τον Βούκοβιτ που τη βάζει μόνος του μέσα. Δηλαδή υπάρχουν απίστευτα λάθη ποδοσφαιρικά. Ναι. Ωραία, τέλος πάντων, εγώ τον Ατρόμητο δεν τον βγάζω από το κάδρο. Και αυτή τη στιγμή, όπως και να το κάνουμε, είναι η ομάδα που είναι 2 βαθμούς πίσω από τον ΠΑΟΚ. Εντάξει. Και τώρα έχει μάτς με τον Ολυμπιακό κιόλας, έτσι, και εκεί θα είναι ένα δυνατό τεστ αυτό και για τους δύο. Εδώ μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το Χ. Εντάξει, το Χ. Πάρα πολύ βολικό. Αλλά εγώ πιστεύω ότι ο Ατρόμητος είναι φαβορή στο παιχνίδι συγκεκριμένο. Έτσι όπως παίζει τελευταία. Αν ναι, και θα ναι, είναι σίγουρα. Μετά τη διακοπή. Αν και θα είναι μετά τη διακοπή. Τέλος πάντων, επί της ουσίας ο ΠΑΟΚ έκανε τη δουλειά του. Εγώ σε ένα παιχνίδι που το φοβόμουν λόγω της έλλειψης 3 παικτών και του τεφορμαρίσματος του Μπίσεσβαρ. Γιατί κατά τα ψέματα ο Μπίσεσβαρ είναι εδώ και κανένα 1,5 μήνα, δεν βλέπετε. Εντάξει. Ναι, και σήμερα πάλι δεν ήταν καλός. Βάλει, ναι, ήταν κακός. Το δεν είναι καλός, ξέρεις καμιά φορά, έχει και 5 θετικά. Ήταν κακός. Σήμερα θυμάμαι μόνο μια ενέργειά του που και αυτό ήταν μια εμπνευστική τη στιγμή που πήγε να κρεμάσει τον Κυριακή εκεί στο ξεκίνημα δεύτερου χρόνου. Εντάξει, εκεί είναι out, δεν τελειώνει. Ναι. Η καλύτερη ενέργειά του στο παιχνίδι είναι η παλιά στο Πέλκα στο 16. Αυτή είναι και τέλος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και παράλληλα δεν παίζει ο Μαουρίτσιο, δεν ξεκινάει δηλαδή εννοώ, και δεν παίζουν και τα 2 μπακ. Που είναι όλη η προσωπικότητα της ομάδας. Εγώ λοιπόν το φοβόμουν το παιχνίδι σήμερα. Δηλαδή φοβόμουν ότι μπορεί να στραβώσει, ήξερα θα είμαστε καλύτεροι, ήξερα θα έχουμε το παιχνίδι. Ωραία. Είναι παιχνίδι πριν τη διακοπή που έχουμε δει πόσα πριν από διακοπές. Αλλά τέλος καλό, όλα καλά. Και δεν είναι μόνο ότι ο ΠΑΟΚ καταφέρει πέντε το τρίποντο. Παίρνει το τρίποντο σε μια ημέρα που οι άλλοι 2 έχουν απώλειες. Εντάξει. Και παίρνει το τρίποντο με τους άλλους να έχουν απώλειες σε μια περίοδο που ακολουθεί 15 μέρες μύρλα. Ναι. Για τους άλλους. 15 μέρες μύρλα. Και στην ΑΕΚ και στον Ολυμπιακό γίνεται το ΡΑΜΕΙ. Γι' αυτό εγώ βάζω το κάδρο τον Ατρόμητο, ο οποίος δεν χάνει. Τι να κάνουμε τώρα, δεν χάνει ο Ατρόμητος. Έτσι, αίτητος. Μετά από 10 αγωνιστικές, αίτητος. Ναι, αίτητος και έχει παίξει παιχνίδια και παιχνίδια. Ωραία. Έχει παίξει παιχνίδια και παιχνίδια. Δεν ήταν αδιάφορα τα παιχνίδια που έπαιξε. Ναι. Έχει παίξει δύσκολα παιχνίδια. Τώρα έχει τον Ολυμπιακό, ναι, οκ. Αλλά είναι μια ομάδα που παλεύει, που δεν χάνει, που έχει έναν τρόπο. Εγώ νομίζω ότι από τη στιγμή που φτάσαμε εδώ και μετά τη διακοπή έχουμε διαθέσιμους και τον Μαουρίτσιο με προπονήσεις. Ωραία. Και τον Βιερίνια που θα επιστρέψει φυσικά. Και τον Μάντος που ξέρει την ποινή του. Και σήμερα μπήκε στο κάδρο και ο Τσούπα Ακπο... Αυτό θα σε ρωτήσω αμέσως. Ναι. Πώς τον είδες τον Άγγλο? Ο Ακπομ είναι μια επένδυση για τον Μπάουκ. Εντάξει. Εγώ τον πίστευα από την αρχή. Είχα μιλήσει με παιδιά που τον είχαν συμπαίκτη στην Σεντ-Μιτέν. Έχει τρομερά στοιχεία, τον γκολ που βάζει που δεν πρέπει να κυρωθεί ποτέ. Εντάξει, είναι ένα αλληλοτράβηγμα αμυντικού και επιθετικού, απλά είναι πιο δυνατός και φεύγει. Και μιλάμε και για παίκτη μεγαλωμένο ποδοσφαιρικά στην Αγγλία που τέτοιου είδους φάσεις, εντάξει, δεν υπάρχει κανένα φάουλ, ειδικά στην Αγγλία, έτσι. Ναι. Αυτό δεν είναι στην Αγγλία, πιστεύω, αυτό, ναι. Τον διώξαν από την Εκκλησία. Ωραία.
είναι, βάζει τον γκολ, μετράει το πρώτο γκολ, βάζει το δεύτερο, δεν μετράει, δίνει ενέργεια στον ΠΑΟΚ. Ωραία. Το ζητούμενο, το θέμα είναι ότι έτσι όπως παίζει ο ΠΑΟΚ, δύσκολα θα πάρει θέση βασικού. Αλλά επειδή είναι ένα project που έχει ενδιαφέρον, θα πρέπει να βρεθεί ένας ρόλος, είτε ερχόμενος από τον πάγκο, είτε να πάρει κάποιο παιχνίδι βασικός, για να βρει και ρυθμό, γιατί κακά τα ψέματα όλα αυτά τα παιδιά είναι και θέμα ρυθμού. Με τον Βέρμπλουμ που κάναμε υπομονή, με τον Ακπόμ που κάναμε υπομονή. Εντάξει, και εδώ στην αντιστοιχεία με τον Καρέλη υπάρχει η ιδιομορφία ότι ο Ακπόμ έχει πληρωθεί από τον ΠΑΟΚ, ενώ ο Καρέλης είναι δανεικός από την ΚΕΝΚ. Είναι δύο περιπτώσεις διαφορετικές. Στη μία περίπτωση έχει γίνει επένδυση, στην άλλη υπάρχει η δυνατότητα να μείνει και στην άκρη ο παίκτης και να μην συνεχίσει, εφόσον δεν μπορέσει βέβαια να βρει ρόλο. Γιατί όντως δεν γίνεται να βρουν όλοι οι παίκτες ρόλο σε μία σεζόν. Ναι. Πάντως σήμερα είδαμε νομίζω και για περισσότερη ώρα από κάθε άλλη φορά αυτό το 4-4-2 που τελευταία το είχε ξαναδοκιμάσει ο Λουτσέσκου, είναι η αλήθεια. Αλλά σήμερα το είδαμε να εφαρμόζεται νομίζω καλύτερα, δεν ξέρω αν συμφωνείς. Ναι, έτσι είναι. Εφαρμόστηκε καλύτερα. Αυτό συμβαίνει γιατί ουσιαστικά ο ΠΑΟΚ είχε δυνατότητα να το παίξει γιατί είχε αμυντικό γίνει μπακ. Αν τα μπακ του είναι πιο ψηλά τοποθετημένα, αυτή είναι η άποψή μου, δηλαδή αν είναι ο Μάτος και ο Βιερίνια, δύσκολα μπορείς να παίξεις 4-4-2. Γιατί ουσιαστικά θα είναι 2-4-4 ναι, αυτό σωστά. Το πράγμα. Θα είναι κάτι άλλο. Εντάξει. Δεν συνδυάζονται αυτά όλα μαζί. Ναι. Τώρα, το πώς και το γιατί, το πώς θα προτιμηθεί αυτό το πράγμα άλλη φορά θα το δούμε. Αλλά νομίζω ότι μόνο σε ειδικές συνθήκες θα το δούμε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό ο Ακπόμ θα πρέπει να βρει ρόλο μέσα από άλλη διαδικασία. Είτε ξέρω εγώ ως αλλαγή μετά το 60-70, είτε ως στοχευμένα παιχνίδια τα οποία τέλος πάντων θα κληθεί να πάρει. Mm-hmm. Εντάξει. Ναι. Γιατί και τον γκολ το έχει, ωραία και γρήγορος είναι και ψηλός είναι. Εντάξει, κάποια τακτικά ζητήματα που είχε, ωραία, σίγουρα τα δούλεψε. Για να τον εμπιστευτεί ο Λουτσέσκου, νομίζω ότι κάποιοι σκόπελοι που το είχαν ξεπεράσει. Ναι. Τώρα υπάρχει και μάτς την Τετάρτη κυπέλου με τον Εργοτέλη και ο ΠΑΟΚ θα πάει να τελειώσει την πρόκριση εκτός απρόπτου. Θα έχει την ευκαιρία πρώτος, να πάρει και χρόνο. Ότι καλός ο Εργοτέλης είναι πρώτος. Ναι, 3-3 έχει στη Football League. Ναι, πράγματι, αλλά εντάξει. Πιστεύεις θα έχει θέμα ο ΠΑΟΚ. Αμυντικό. Ναι. Άμα είναι σώμαρος, όλα τα παιδιά θα έχει θέμα. Δεν τίθεται, εννοείται. Ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να πάει να παίξει μπάλα. Βέβαια εννοείται δεν μπορεί να παίξουν οι βασικοί αυτοί που παίξαν τώρα. Ωραία, ναι, θα πρέπει να πάει με μια ενδεκάδα διαφορετική. Να πάρει ωραία το κύπελο, ο Κίτσο δεν ξέρω αν θα είναι έτοιμος, μάλλον ο Μάτος θα παίξει. Ωραία. Ο Τόσκα πάλι, ο Χατσερίδης ξέρω εγώ για να πάρει καμιά ανάσα ο Βαρέλα, ο Κρέσπο δύσκολα να πάρει, θα πάμε με Χατσερίδη Μαρεζά. Ο Βέμπρουμ θα παίξει, ο Μαουρίτσιο θα πάρει 90 λεπτά λογικά για να δούμε και αυτό το δίδυμο πώς πάει. Ο Πέργας πήρε τις ανάσες του, θα παίξει λογικά, ο Ζαμπάκ ξεκουράστηκε, ο Κατούρη ξεκουράστηκε, πάρει και έναν Ακπόμ μέσα. Ωραία. Αλλά δεν μπορείς να πας με, πώς το λένε, με λύσεις τρίτο-τέταρτης, ναι. Που δεν έχουν βρεθεί ποτέ μαζί. Ναι, για να μην έρθει και κανένα απρόπτο αποτέλεσμα, έτσι, γιατί είναι ακριβώς. Μάτς πρόκριση, όντως. Ακριβώς. Αυτά. Ωραία. Τώρα, με ρωτάνε πολύ για τον Νουάρντο. Ναι, είναι από χθες απασχόλησε το θέμα, είναι η αλήθεια. Ναι, ρε παιδιά, όποιος δεν βλέπει ότι ο Νουάρντο δεν παίζει ποδόσφαιρο λαμπάλα, έχει πρόβλημα. Από την Τζέλση και μετά, μπαίνει μέσα, τη μία μαλώνει με τον Ρούντιγκερ. Την άλλη ξέρω εγώ με τον Ατρόμητο είναι 5 άτομα στο δεύτερο δοκάρι, παίρνει σούτ από το πουθενά. Στο 93. Ωραία. Και το φάουλ προχθές νομίζω ήταν ή στα γόνα μου ξεκίνησε το ποτήρι για τον Λουτσέσκου. Μα το κυνηγούσε ο Βαρέλα και τον έδωσε, δεν το δει κανείς αυτό. Ναι, ναι, φάνηκε στο replay, ξεκάθαρα ειδικά. Δηλαδή υπάρχουν κάποια πράγματα. Ωραία, όλοι αγαπάμε τον Νουάρντα, του θέλουμε μια πολύ ωραία φυσιογνωμία. Εντάξει, αλλά ο άλλος είχε διεκδικήσει ένα γκρουπ. Δεν μπορεί με αυτή τη συμφορά να δώσει, πώς το λένε. Δεν μπορεί να δώσει άφεση αμαρτήρων συνεχώς τον Νουάρντα και να σπάνε τα νεύρα των άλλων. Η ομάδα είναι τυχόν του ξεραφιού. Σήμερα του φύγει πάνω του Πασχαλάκη, 89 πότε του φύγε. Ξαφνικά, στα καλά, τώρα με κανένα γκόλ και θα μέναμε στον τόπο. Η σφιγμή μας τελειώσαμε να πούμε ηρεμήσανε μετά από 2 ώρες. Εντάξει. Δηλαδή, λίγο να καταλάβει την περαιώσα ατμόσφαιρα ότι εδώ δεν μιλάμε για το Τσίρκο Μεντράνη. Μιλάμε για μια ομάδα που θέλει να κάνει προαθλητισμό. Εντάξει. Δεν είναι. Συμπαθούμε τον Νουάρντα, ωραία. Και εγώ συμπαθώ μία που δεν βλέπετε, δεν θα πάω να τη βρέξω. Εντάξει. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες λεπτές γραμμές, τις οποίες ο Άμπλ τις έχει ξεπεράσει. Εγώ τον αγαπάω και τον αγαπάω, με τον πετυχαίνω όλη την ώρα στον δρόμο. Τα λέμε, κάνουμε, ράνουμε. Ωραία, του τα λέω και αυτά που λέω στον αέρα, του τα λέω και του ίδιου.
αλλά είναι συνεδρικό του κόσμου. Δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ να προσαρμοστεί στον Άρντα. Έτσι, καμία περίπτωση. Ακριβώς αυτό. Και σε κάθε σοβαρή ομάδα που κάνει πρωταθλητισμό, έτσι δεν έχει να κάνει μόνο. Αυτό θα έπρεπε να συμβαίνει, είναι το απολύτως λογικό. Στον Ατρόμητο, γιατί έπεσε. Στον Ατρόμητο υπήρχε η ανοχή και η αποδοχή από τους συμπαίκτες του ότι αυτός είναι ο ποιοτικός και πρέπει να είναι σημείο αναφοράς. Ακριβώς. Στον ΠΑΟΚ δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ να περιμένει από τον Νουάρντα τα πάντα, έτσι. Όταν θέλει να κάνει πρωταθλητισμό. Αυτό ακριβώς. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Ωραία, Σταύρο, δεν ξέρω αν. Μια σωστή σέντρα στον Ατρόμητο σήμερα. Αν είχε γίνει μια σωστή σέντρα στον Ατρόμητο και βάζαμε γκολ σε 90 κάτι. Ο Νουάρντα σήμερα θα ήταν βασικός. Ωραία. Και σήμερα ο ΠΑΟΚ θα ήταν, εντάξει, στην 11 από την ΑΕΚ, στο συν 8 από τον Ολυμπιακό, που θα περιμένει και το μείον 3. Και θα είχε και τον Ατρόμητο στο συν 5. Στην 4, ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν, ας είμαστε λίγο σοβαροί και ας καταλάβουμε τι σημαίνει ο πρωταθλητισμός. Εγώ δεν έχω κάποιοι άνθρωποι να μην το καταλαβαίνουν, γιατί δεν το ζήσανε. Αλλά θα πρέπει να ακούνε κιόλας. Ρωτώντας πας στην πόλη. Έτσι. Εντάξει. Ωραία, Σταύρε. Δεν ξέρω κάτι άλλο να έχεις να προσθέσεις. Ωραία. Όχι. Έγινε. Αύριο από το πρωί περισσότερα στο ΠΑΟΚ 24. Τα λέμε. Έγινε. Γεια σου, Σταύρο. Καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από τον Σταύρο Κόλκα για την νίκη του ΠΑΟΚ του Πανετολικού, για το κάρμα που χρησιμοποιεί ο ίδιος τελευταία και επιβεβαιώθηκε για ακόμη μια αγωνιστική ημέρα, ειδικότερα με τα γκολ του Κουλούρη και του Κάτσε στην ήττα της ΑΕΚ από τον Ατρόμητο και στην ισοπαλία του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στο ντέρμπι των Ιωνίων στο Καραϊσκάκι. Το Boca River στο 74 λεπτό εξακολουθεί να είναι στο 2-2. Παρακολουθούμε τον πρώτο τελικό του Copa Libertadores. Μεγάλη μάχη στην Αργεντινή, στον Buenos Aires. Το Milan Juve είναι στο ημίχρονο 0-1 με τον Higuaín. Έχει χάσει πέναλτι λίγο πριν το φινάλε του ημιχρόνου και μεγάλη ευκαιρία για τη Milan να ισοφαρίσει το ντέρμπι. Ενώ διαβάζω τώρα ότι στο Καραϊσκάκι φίλος του Ολυμπιακού κατέρευσε στην κερκίδα με τη λήξη του αγώνα. Εκεί το έχει δείξει η κάμερα. Έσπευσαν και άνθρωποι του Ολυμπιακού εκεί για να του παράσχουν τις πρώτες βοήθειες. Δίνει μάχη για τη ζωή του. Πρέπει να είναι σοβαρή η κατάσταση του φιλάθλου του Ολυμπιακού μετά από αυτό το περιστατικό. Επικρατεί αγωνία. Μάλιστα, ας ελπίσουμε να είναι καλά ο άνθρωπος να επανέλθει. Υπήρχε ένα περιστατικό στην Τούμπα σήμερα, στην κερκίδα εκεί της Θήρας 4, περίπου μισή ώρα πριν την έναρξη του παιχνιδιού με τον Πανετολικό. Από ό,τι έγινε γνωστό στη συνέχεια, πέστη κρίση επιληψίας ένας φύλαθλος του δικεφάλου και έχασε τις αισθήσεις του. Παρήχαν τις πρώτες βοήθειες εκεί οι άνθρωποι από την μονάδα του ΕΚΑΒ. Μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο συνέχεια με ασθενοφόρο. Ας ελπίσουμε και εκείνος να είναι καλά. Γενικότερα να μην βλέπουμε τέτοια δυσάρεστα περιστατικά ούτε στα γήπεδα ούτε πουθενά. Λοιπόν, πριν πάμε σιγά σιγά στο πρώτο break, να αναφέρουμε και για τον διαγωνισμό που έχουμε και απόψε με το πιστοπωλείο Μπες στο Πιστό να προσφέρει ξανά ένα τραπέζι αξίας 20 ευρώ για να πάτε μέσα στην εβδομάδα από Δευτέρα ως Παρασκευή να γευματίσετε ή να διπνίσετε με όποιον εσείς θελήσετε παρέα σας, ένα τραπέζι αξίας 20 ευρώ. Για να μπείτε στην κλήρωση, πολύ απλή διαδικασία φυσικά όπως κάθε φορά, στέλνετε FM κενό, το ονοματεπώνυμό σας και οτιδήποτε άλλο θέλετε να σχολιάσετε στο μήνυμα. Αποστολή στο 54526 με χρέωση 1,24 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και των χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. FM κενό λοιπόν, το ονοματεπώνυμό σας, αποστολή στο 54526 και μπαίνετε αυτόματα στην κλήρωση την οποία θα κάνουμε συνέχεια στην πορεία της εκπομπής για να κερδίσετε το διαγωνισμό και το τραπέζι αξίας 20 ευρώ στο πιστοπωλείο Μπες στο Ψητό στη Σταυρούπολη. Λοιπόν, πάμε Βασίλη στο πρώτο break σιγά σιγά και επιστρέφουμε με περισσότερα σχόλια, ενημέρωση, ανάλυση για μια γεμάτη αγωνιστική ημέρα, μια γεμάτη αγωνιστική δράση Κυριακή εδώ στο Post Game στο Λίμπερο 107,4. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στο Post Game στο Λίμπερο 107,4 με τον κύριο Παναγιωτήδη στο μικρόφωνο και τον Βασίλη Καβαδία παρέα στη ρύθμιση του ήχου. Μαζί θα είμαστε μέχρι και τη μία, όπως κάθε Σάββατο Κυριακή με το Post Game εδώ στο Λίμπερο 107,4. Πριν περάσουμε σε περαιτέρω σχόλια για την νίκη του ΠΑΟΚ από το Πανετολικό κυρίως και γενικότερα για την διαμορφωθήσα βαθμολογική κατάσταση στην Super League μετά την ήττα της ΑΕΚ από τον Ατρόμητο και την ισοπαλία του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στο ντέρμπι των Αιωνίων, να ενημερώσουμε για τα μάτς που είναι σε εξέλιξη τα σημαντικότερα. Στο πρώτο τελικό του Copa Libertadores, Boca Juniors River Plate στο 83-2-2 το σκορ, σε ένα συναρπαστικό μάτς. Milan Juve έχει ξεκινήσει πριν από λίγο το δεύτερο ημίχρονο
0-1 προηγείται η Γιούβε από νωρίς με γκολ του Μάντζουκιτς, ενώ πριν τη λήξη του πρώτου μέρους είχε χάσει πέναλτι ο Γκονζάλο Εγκουαίν. Στο δοκάρι σταμάτησε η μπάλα από τον πρώην επιθετικό της Γιούβε που δεν κατάφερε να νικήσει την πρώην ομάδα του. Από εκεί και πέρα η Ρεάλ στο ημίχρονο προηγείται στον Παλαίδο της Τέλτα Βίγκο με 0-1. Δείχνει να έχει πάρει και τα καλά ρυθμό με το Σολάρι στον πάγκο από τότε που απομακρύνθηκε ο Λοπετέγγι από την τεχνική ηγεσία. Η Παρίσι Σεντζερμέν προηγείται με 0-2 της Μονακό μέσα στο Λουί Ντε, στο ντέρμπι, θεωρητικά ντέρμπι μάλλον, της Γαλλικής Λίγκας. Στο 42ο λεπτό λοιπόν Μονακό Παρίσι Σεντζερμέν 0-2. Η Μονακό που είναι στην τελευταία θέση με 7 βαθμούς και από ό,τι φαίνεται εκεί θα παραμείνει. Αυτά είναι τα σημαντικότερα που έχουμε σε εξέλιξη. Φυσικά τα παρακολουθούμε. Σας ενημερώνουμε για την εξέλιξή τους. Και στη συνέχεια δούμε και συνοπτικά αποτελέσματα και βαθμολογίες από τα κορυφαία πρωταθλήματα της Ευρώπης. Σιγά σιγά όμως θα περάσουμε. Όχι, δεν θα περάσουμε ακόμη, Βασίλη. Σε 5 λεπτάκια θα περάσουμε στον Τάσο Τρέ για να πάρουμε και το δικό του σχόλιο για την νίκη του πρωτοπόρου ΠΑΟΚ που σήμερα κέρδισε τον Πανετολικό με δόση άγχους βέβαια. Γιατί στο πρώτο ημίχρονο που είχε τις αρκετές ευκαιρίες δεν έμπαιναν τα γκολ. Ενώ φάνηκε να καθαρίζει μέσα σε ένα δίλεπτο εκεί με τα δύο γκολ. Στο 63 και στο 65 ο Πανετολικός βρήκε τον τρόπο να μειώσει σε 2-1 με τον ωραίο, πολύ ωραίο γκολ του Καμαρά στο 71 και στο τέλος είχε αυτό συνέπεια να χωθεί λιγάκι ο ΠΑΟΚ, να κοιτάξει να διαφυλάξει τα νότα του για να μην δεχτεί την ισοφάριση του. Πήρε τελικά την νίκη και τους 3 βαθμούς που τον φέρνουν στην κορυφή με 26 βαθμούς, να θυμίσουμε τη βαθμολογία, στους 24 ο δεύτερος Ατρόμητος, στους 20 ο τρίτος Ολυμπιακός, στους 18 η Ξάνθη, στους 17 η ΑΕΚ, στους 15 ο Παναθηναϊκός και πιο πίσω ο Πανιώνιος στους 14 και ο Άρης στους 12 που αύριο στις 7 παίζει με τον Απόλλωνα Σμύρνης στη Ριζούπολη. Εδώ βέβαια υπάρχει το αστεράκι ότι εκκρεμεί απόφαση για την ποινή του Ολυμπιακού που εκτός απροόπτου θα είναι αφαίρεση 3 βαθμών με βάση το δεδικασμένο και με βάση τα επεισόδια που είχαν γίνει στην Πάτρα στο Πελοποννησιακό Σταδίο. Γελάς Βασίλη, πώς να μην γελάς, εντάξει, θα το κρατήσουμε, να το βάλουμε στα bloopers αυτό το Σαρδάμ. Ναι, αν λοιπόν έρθει το μείον 3 για τον Ολυμπιακό που φαίνεται ότι θα έρθει, θα πάει στους 17 και ο Ολυμπιακός μαζί με την ΑΕΚ, θα είναι πιο πάνω η Ξάνθη στους 18, ο Ατρόμητος 24 και ο ΠΑΟΚ είναι στους 26 βαθμούς. Να δούμε και την επόμενη αγωνιστική, την 11η, η οποία βέβαια θα είναι σε 2 εβδομάδες μεσολαβή διακοπή για τα παιχνίδια του Nations League, αυτής της υπέροχης διοργάνωσης που έχουν λατρέψει όλοι οι ποδοσφαιρόφιλοι τον πλανήτη. Ναι, ηρωνικά φυσικά το λέμε. Υπάρχει διακοπή λοιπόν και μετά στις 24 Νοεμβρίου. Ημέρα Σάββατο έχουμε Παναθηναϊκός Απόλλωνος Σμύρνης, Αστέρας Τρίπολης Λάρισα, Πανετολικός ΑΕΚ. Δύσκολη έξοδο για την ΑΕΚ στο Αγρίνιο, απέναντι στον Πανετολικό που σήμερα ήταν αξιόμαχος στην Τουμπά, είναι αλήθεια, αν και στο πρώτο ημίχρονο ο κύριος έπαιζε μόνο άμυνα. Ο ΠΑΟΚ την ίδια μέρα Σάββατο στις 7.30 υποδέχεται την Ξάνθη στην Τουμπά και την Κυριακή 25 Νοεμβρίου ΠΑΣ Γιάννενα Λεβαδιακός, Ατρόμητος Ολυμπιακός, νομίζω είναι το μάτς της αγωνιστικής αυτής. Να δούμε στο Περιστέρι εκεί ένα δυνατό τεστ και για τους δύο. Αν θα συνεχίσει αήττος ο Ατρόμητος και αν θα χάσει και άλλους βαθμούς ο Ολυμπιακός. Μέχρι τότε θα υπάρχει φυσικά και η απόφαση. Λογικά, ακόμη και έφεση να κάνει ο Ολυμπιακός, θα υπάρχει τελεσίδικη απόφαση για το αν θα έχουμε αφαίρεση βαθμών ή όχι. Την ίδια ημέρα, 25 Νοεμβρίου, Κυριακή, Όφι Άρης. Δύσκολη έξοδος και για τον Άρη. Θα είναι το δεύτερο συνεχόμενο εκτός έδρας παιχνίδι για τους κυτρινομαυρούς. Φυσικά θα έχουμε στην συνέχεια της εκπομπής και τον Νίκο Παπαδόπουλο να μας μεταφέρει το ρεπορτάζ πριν το αυριανό παιχνίδι με το Βέλεθ να έχει μπει στην αποστολή. Να δούμε αν υπάρχει και κάποιο νεότερο στο θέμα του προπονητή που αύριο αναμένονται οριστικές εξελίξεις. Και Δευτέρα 26 Νοεμβρίου, για να κλείσουμε με το πρόγραμμα της 11ης αγωνιστικής που ακολουθεί σε 2 εβδομάδες, Πανιώνιος Λαμία είναι το μάτς που θα ρίξει την αυλαία αυτής της αγωνιστικής. Μάλιστα, εδώ βλέπω τώρα αφιέρωμα έχει. Χωρίς νίκη εντός αγωνιστικών χώρων φυσικά, γιατί πέρσι πάρει και τον τέρμι τον ΠΑΟΚ στα χαρτιά Ολυμπιακός, στα δικαστήρια. Εντός αγωνιστικού χώρου λοιπόν, στα τελευταία 9 ντέρμπι δεν έχει καταφέρει να πάρει νίκη ο Ολυμπιακός. Η τελευταία του ήταν στις 22 Οκτωβρίου του 2017. Έχει κερδίσει με 1-0 τον ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι με τον γκολ του Έγγελς στο περσινό ντέρμπι μεταξύ των δύο ομάδων. 8η αγωνιστική ήταν τότε του πρωταθλήματος. Από τότε στα 9 ντέρμπι που ακολούθησαν δεν έχει καταφέρει να πάρει νίκη ο Ολυμπιακός. Βέβαια, εξαιρείται το μάτς με τον ΠΑΟΚ το περσινό στην Τούμπα, όπου είχε φύγει νικητής μετά από δικαστήριο, ουσιαστικά σε ένα μάτς που δεν ξεκίνησε ποτέ. Ενώ είναι θετικά τα νέα για τον Σοκράτη Διούδη, όπως διαβάζουμε τώρα, καθώς η αξονική στην οποία υποβλήθηκε πριν από λίγη ώρα στο νοσοκομείο είναι καθαρή. Οπότε είναι έτσι θετικά τα νέα για τον Σοκράτη Διούδη και αυτό είναι πολύ ευχάριστο σαφώς. Θυμίζω
Του γύρισε η γλώσσα, ήταν, έχασε τις αισθήσεις του. Σοκαριστική στιγμή στον κύριο Καραϊσκάκη. Πάγωσε όλο το γήπεδο πραγματικά. Και όσοι παρακολουθούσαν από τις οθόνες του το ντέρμπι. Μάλιστα είχε πέσει στη διάση, είχε και προσωρινή απώλεια μνήμης ο Διούδης. Ευτυχώς είναι όλα καλά, δεν συνέβη κάτι σοβαρό, είναι καθαρή και αξιονική του. Και να το ευχηθούμε περαστικά. Όπως σας ελπίσουμε να είναι περαστικά και να μην έχουν κάτι σοβαρό. Και οι δύο φίλαθλοι που σήμερα στα γήπεδα έχασαν τις αισθήσεις τους για διαφορετικούς λόγους. Ένα στην Τούμπα πριν το μάτι του Πάγου με τον Πανετολικό και ένα μετά τη λήξη του αγώνα στο Καραϊσκάκι στο Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Θα πάμε όμως για να συνεχίσουμε ποδοσφαιρικά τα σχόλιά μας στον Τάσο Τρέγια, να πάρουμε και το δικό του σχόλιο. Τι γίνεται, Τάσο, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα σε όλους τους ακροατές του Λίμπερο. Τι κάνετε? Μια χαρά είμαστε. Εσύ πώς είσαι? Φαντάζομαι σε πανηγυρικό κλίμα θα είσαι, έτσι? Εντάξει, ψυχραιμία, σε καλή κατάσταση. Το φυσιολογικό έγινε στην Τούμπα. Νομίζω κανείς δεν περίμενε κάποιο άλλο αποτέλεσμα εκτός από το τρίποντο. Αν και ήρθε κάπως δύσκολα. Ενώ θα μπορούσε να ήταν πιο εύκολα λίγο τα πράγματα, αν ο Πάγκο ήταν πιο αποτελεσματικός. Τα περίεργα αποτελέσματα ήρθαν λίγο στην ΑΕΚ με τον Ατρόμητο. Η ΑΕΚ δεν μπορούσε να κόψει ούτε μισό βαθμό τον Ατρόμητο για να είναι λίγο πιο άνετος ο Πάγκο. Ναι. Δεν τα κατάφερε. Θα ήθελες δηλαδή να κάνει μια ισοπαλία στο ΑΕΚ για να ξεφύγει ο Πάγκο από τον Ατρόμητο. Ένα χ ήταν ό,τι πρέπει. Κοίταξε τώρα. Λίγο ηρωνικά κάπως το λέμε αυτό. Ναι, ναι, ναι. Το καταλαβαίνει και ο κόσμος νομίζω. Ναι. Όταν ο Ατρόμητος κερδίζει νομίζω δεύτερη συνεχόμενη χρονιά την ΑΕΚ μέσα στο γήπεδό της. Όταν ο Παναθηναϊκός με όλους αυτούς τους πιτσιρικάδες, μια νέα ομάδα που η Μπουκ την έδινε αυτήν την ομάδα τέταρτο φαβορή για υποβασμό, κρατάει μέχρι το 94 το 0-1 μες στο Καραϊσκάκι. Και πανηγυρίζουν οι φίλοι του Ολυμπιακού γιατί κατάφεραν και πήραν το Χ, αν και ήταν καλύτεροι από τον Παναθηναϊκό. Όταν ο Παναθηναϊκός λοιπόν αυτός παίρνει Χ, όταν ο Ατρόμητος κερδίζει μέσα στην ΑΕΚ, καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά είναι σημάδια ότι αυτό το ποτάσμα φέτος δεν χάνεται για τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή αυτό που είπε ο Λουτσέσκο ότι ο ΠΑΟΚ είχε αντιμετωπίσει μόνο τον κακό εαυτό του ΠΑΟΚ, τον ίδιο δηλαδή τον ΠΑΟΚ, το είχε πει και ο Άγγελος Ανασιάδης παλαιότερα, δεν είναι τυχαίο. Αν ο ΠΑΟΚ δεν γελάρει σε παιχνίδια που θεωρητικά τα έχει, δεν έχει να φοβηθεί κανέναν Ατρόμητο, κανέναν Ολυμπιακό, καμία ΑΕΚ. Ναι. Άρα ο κύριος αντίπαλος του ΠΑΟΚ, Γιώργο και φίλε ακροατές, είναι ο ίδιος ο ΠΑΟΚ που πολύ σωστά είχε πει ο μεγάλος Άγγελος Αναστασιάδης. Εκείνος είχε πει, αν θυμάμαι σωστά, ότι τους νίκησε όλους εκτός από τον ίδιο τον ΠΑΟΚ. Γι' αυτό δεν πέτυχε περισσότερα πράγματα, έτσι. Δεν υπολόγιζε σε αυτόν που έδειξε την εθνική. Πρώτο-πρώτο. Ναι. Σε αυτόν τον κύριο που έδειξε την εθνική. Καλά καταλάβετε, για τον κύριο Τζαβέλα λέω. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας αφήσουμε τα παλιά πίσω. Ας μην την πάμε εκεί τη συζήτηση, ναι. Ναι, ας αφήσουμε τα παλιά πίσω. Νομίζω ότι έπαιξε ένα ποδόσφαιρο ουσία σήμερα ο ΠΑΟΚ. Με πάρα πολλές αντικσότητες θα πω εγώ, γιατί όταν λείπει ο Βιερίνια, όταν λείπει ο Μάτος γιατί δηλώθηκε με τις κάρτες ο Βιερίνια με τραυματισμό, όταν ο Μαωρίσιο δεν είναι 100% έτοιμος, όταν ο Άρντα είναι εκτός αποστολής, όταν έχεις χάσει 1-0 από την Βίντι, δεύτερο συνεχόμενο μάτς που χάνεις, όταν υπάρχει γκρίνια 3-4 μέρες, αφισβήτηση για τις επιλογές του προπονητή, αφισβήτηση στα πρόσωπο κάποιων ποδοσφαιριστών από το βράδυ της Πέμπτης και μετά, όταν έχεις κάνει την προηγούμενη αγωνιστική ισοπαλία με τον Ατρόμητο και όχι νίκη που είχαμε συνηθίσει, καταλαβαίνεις ότι δημιουργείται ένα κλίμα αρνητικό, το οποίο περνάει και στους ποδοσφαιριστές και στο τεχνικό επιτελείο και στο προπονητή και σε όλη την ασπρομαύρη οικογένεια. Ο ΠΑΟΚ είχε πολλά προβλήματα, το είπα και στην εκπομπή της Παρασκευής το βράδυ, για να αντιμετωπίσει για το σημερινό μάτς, το οποίο εγώ φοβόμουν και επισήμανα ότι δύσκολα θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ σήμερα. Ευτυχώς πήγαν όλα καλά. Ο ΠΑΟΚ ήταν καλό στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο βέβαια, αλλά δεν ήταν για άλλη μια φορά αποτελεσματικός, φίλε Γιώργο. Ναι, έχασε πολλές ευκαιρίες, ειδικά στο πρώτο, έτσι. Είχε αρκετές χαμένες ευκαιρίες. Εντάξει, με κύριο αυτό νομίζω το Σάχοφ. Ναι. Το Σάχοφ ήταν. Θετικό βέβαια το ότι ήταν μέσα στις φάσεις και παντού σε περιοχή. Νομίζω είναι ο χαφ του ΠΑΟΚ, από τους μέσους του ΠΑΟΚ, αυτός που περισσότερο το έχει αυτό το στοιχείο, αλλά σήμερα δεν ήταν εύστοχος. Πρόσεξε. Εδώ έγινε κάτι
εντελώς ανάποδο. Στη φάση του Σάχοφ που σουτάρει και πάει μπάλα στα περιστέρια. Ναι. Παίρνει το rebound ο Πρίγιοβιτς από την απόκρουση του, από την σέντρα που βγάζει ο Λιμιός, νομίζω είναι από δεξιά. Παίρνει το rebound ο Πρίγιοβιτς και τριπλάρει τον Κυριακίδη και δίνει μισό γκολ στο Σάχοφ. Αυτό έπρεπε, στη θέση του Πρίγιοβιτς έπρεπε να ήταν ο Σάχοφ. Σωστά. Στη θέση του Σάχοφ ο Πρίγιοβιτς. Ναι. Δηλαδή, αν εκείνη αυτή την ενέργεια την κάνει ο Σάχοφ, φίλε, και δώσει τον Πρίγιοβιτς, εκεί δεν νομίζω να το χάσει ο Αλέξανδρος αυτό το γκολ. Τέλος πάντων. Ξεκινάει βέβαια από τον Σάχοφ το δεύτερο γκολ που κάνει το σουτ και μετά το δοκάρι στρώνεται στον ακπομ. Όταν υπάρχουν όλα αυτά που προείπα, όλες αυτές οι αντίξωες συνθήκες για τον ΠΑΟΚ που δημιουργήθηκαν μέσα στην εβδομάδα, φίλε Γιώργο, και ειδήσουμε μετά την Πέμπτη, καταλαβαίνεις ότι και ένα ημίχρονο, όταν συμπληρώνεται ένα ημίχρονο ακόμα χωρίς γκολ, το τέταρτο δηλαδή, αν βάλεις το δεύτερο ημίχρονο από τον Ατρόμητο. Και τα δύο ημίχρονα με τη Βίντι, ναι, σωστά. Με τη Βίντι και ένα σήμερα είναι τέσσερα τα ημίχρονα που ο ΠΑΟΚ δεν βάζει γκολ. Καταλαβαίνεις ότι αγχώνεται όλη η ομάδα και όλο το γήπεδο παράλληλα. Ήμουνα στο γήπεδο παρόν και το έζησα από κοντά, γι' αυτό στο λέω στο γήπεδο που πραγματικά δεν περίμενα να έχει τόσο κόσμο. Σήμερα είχε γύρω στις 17-18.000 κόσμο. Πράγματι, ναι. Ναι, σε μάτς με Πανετολικό. Ευτυχώς, ξαναχτύπησε ο Αλέξανδρος, ο Μίστερ Γκολ, τώρα θα μου πεις με κεφαλιά του χτύπησε στο Μαρινάκι, μπήκε αυτό το γκολ, ναι, η δική του είναι η ενέργεια. Δική του είναι η ενέργεια, εκεί ξεκλείδωσε το μάτς, έγινε το 1-0, μετά από δύο λεπτά η πολύ καλή αλλαγή, η πολύ καλή έμπνευση του Ρασβάνου Τσέσκου να βάλει μέσα τον Βρετανό ποδοσφαιριστή, τον Ακπομ, ο οποίος κάνει το 2-0 μετά από πολύ καλό σουτ του Σάχοφ από rebound αποστημένο, του Πέλκα, και εκεί μπροστά στην αιστεία πετυχαίνει το πρώτο γκολ και εκεί νομίζω ότι όλοι πιστέψαμε ότι έχει κλειδώσει το μάτς. Κακώς πιστέψαμε ότι έχει κλειδώσει το μάτς. Εγώ που μιλούσα με κάποιους φίλους στο γήπεδο λέω, παιδιά, δεν έχει τελειώσει ακόμα, περιμένετε, πάω και εσύ. Δυστυχώς επιβεβαιωθήκαμε. Λίγα λεπτά μετά γίνεται το 2-1, ξαναπαίρνει νέο ενδιαφέρον το παιχνίδι. Εκεί λίγο να σου πω ότι φοβήθηκα, φίλε Γιώργο, ξέρεις γιατί. Γιατί τα τελευταία παιχνίδια και με τον Ατρόμητο και με τη Βίτη, η τύχη δεν είναι με το μέρος του ΠΑΟΚ. Ναι. Αν είχε την τύχη με το μέρος του ΠΑΟΚ, στο μάτσο του Ατρόμητο, αυτό που έχασε ο Πρίγιοβιτς το 85, δεν χάνεται. Το σούτ του Ζαμπά θα έμπαινε μέσα και του Βέρμπου στην καλύτερη, στη χειρότερη θα πήγαινε δοκάρι. Δεν έχει την τύχη με το μέρος του τις τελευταίες αναμετρήσεις και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη. Πάω και αυτό φοβήθηκα εκεί στο 2-1, φίλε Γιώργο. Αλλά τέλος καλό, όλα καλά. Τρεις πόντι στο σακούλι ακόμα. Φυσικά δώρο. Δώρο από τον Παναθηναϊκό. Δώρο από τον Κάτσε, ο οποίος βάζει μια γκολάρα. Τρομερό γκολ. Φοβερή γκολάρα, φοβερή γκολάρα. Και δώρο και από τον άλλο τον δανεικό του ΠΑΟΚ, τον Ευθύμη Κουλούρη, μέσα στο ΑΚΑ. 0-2 Ατρόμητος, 1-1 ο Παναθηναϊκός, αυξήθηκε ξανά εκ νέου με τον Ολυμπιακό σε φυσιολογικά επίπεδα, θα έλεγα εγώ, η διαφορά στους 6 βαθμούς. Περιμένουμε και το μείον 3, που νομίζω ότι είναι πάρα πολύ κοντά να το ακούσουμε αυτήν την εβδομάδα. Οπότε, αν ισχύσει για το πρωτάθλημα, που κανονικά πρέπει να ισχύσει το πρωτάθλημα και για το κύπελο, πρέπει να πάει η διαφορά στους μείον 9 με τους ερυθρόλευκους και στους μείον 9 όπως είναι με τους κίτρινους των Αθηνών, όχι της Θεσσαλονίκης. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να αυτοκτονήσει ο ΠΑΟΚ για να καταφέρει να μην πάρει φέτος το πρωτάθλημα. Αν και είναι ναι, νωρίς ακόμη, δεν μ' αρέσει να είμαι βιαστικός γενικά στις προβλέψεις, αλλά νομίζω ότι φέτος με αυτή την εικόνα που έχει και ο ΠΑΟΚ αλλά και οι υπόλοιποι, νομίζω ότι πολύ δύσκολο. Δηλαδή θα πρέπει μόνο από το δικό του χέρι να το χάσει. Έτσι όπως κυλούν τα πράγματα. Ο ΠΑΟΚ έχει δώσει όλα τα ντέρμπι, τα έχει κερδίσει. Έχει νομίζω άλλους 6 αγώνες για να ολοκληρώσει τον πρώτο γύρο και οι 4 είναι εντός έδρας με ομάδες υποδιέστερες. Στο δεύτερο γύρο έχει ένα δύσκολο μάτς μέσα στην ΑΕΚ, η οποία αν συνεχίσει να είναι έτσι δεν νομίζω να είναι και τόσο δύσκολο. Και ένα υπολογίσιμο μάτς ακόμα εντός με τον Ολυμπιακό, αν τελικά θα δεχτεί να παίξει ο Ολυμπιακός και δεν θα κάνει πάλι εφευρεύσεις τύπου περσινές. Κατάλαβες? Mm-hmm. Και δεν είναι τα παιδιά τίποτα μιλημένα να βγουν να προκαλέσουν και να πέσει κανένα χαρτί, κανένα ρολό χαρτί. Αλλά φέτος ούτε το ρολό χαρτί δεν τους γλιτώνει αυτούς εδώ πέρα μέσα. Γιατί, ξέρεις γιατί? Γιατί όταν θα έρθουν
στην Τούμπα η ομάδα του Ολυμπιακού, η διαφορά μπορεί να είναι και στους 15 βαθμούς. Κατάλαβες, φίλε Γιώργο. Ναι, έχει δρόμο ούτε, μέχρι τότε, όντως μπορεί να έχει αυξηθεί πολύ. Ούτε τιμωρία φέτος Sony τους χάρτινους, τους κίτρινους χάρτινους τρομοκρατημένους και τους κόκκινους με τα ρολά της αμιακής. Κατάλαβες, no κομίνης, no party. Όταν δεν υπάρχει κομίνης, δεν υπάρχει πάρτι για τους κίτρινους των Αθηνών. Και νο Αρετόπουλος, πάλι νο πάρτι. Ο νοόν, νοήτο, για το τι έγινε πέρσι. Υπήρξαν διαιτητές, ο συνδεσμίτης του Ολυμπιακού Αρετόπουλος, ο οποίος τον όρισε η ΚΕΔ για να διαιτητεύσει ένα τόσο κρίσιμο μάτς. Έναν πάω κομπής ήταν ασταμάτητος και αυτό φοβήθηκαν πραγματικά πέρσι οι φίλοι του Ολυμπιακού και οι παίχτες του Ολυμπιακού. Γι' αυτό από την πρώτη στιγμή που μπήκαν μέσα στον αγωνιστικό χώρο κοιτούσαν να προκαλέσουν με χειρονομίες, με βρισιές απέναντι στον κόσμο και με ένα κάρο καράγκιος λέκια, γιατί ήξερα ότι το ντόρτι έρχεται από τον ασταμάτητο ΠΑΟΚ που είχε 10 στα 10 κυκλισμένο των θυρών, που είχε 16 συνεχόμενες ήττες σε όλες τις διοργανώσεις. Το τρένο του Ρασβάνου Τσέσκου δεν το σταματούσε τίποτα πέρσι, φίλε Γιώργο. Και το κλέψαν αυτό το πρωτάθλημα. Το κλέψαν στα χαρτιά, το κλέψαν στα δικαστήρια, το κλέψαν με Αρετόπουλους, με Κομίνιδες κτλ. Φέτος δεν έχει τέτοια. Φέτος θα δούμε τα κρίματα στο γήπεδο. Είναι και το κάρμα. Είναι και το κάρμα που λέμε. Μας τα έλεγε και ο Σταύρος νωρίτερα, ξέρεις ότι είναι Σταύρος, η ατάκα ναι, δική του. Δεν άκουσα το Σταύρο. Ναι. Δεν άκουσα. Είναι η θεία δίκη που λένε, φίλε. Όλα εδώ πληρώνονται. Ό,τι παίρνεις, θερίζεις. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Πάρα ωραία. Πολύ απλά. Λοιπόν, έγινε Τάσο, αύριο περισσότερα αυτά, φυσικά στη Μαρμίτα, έτσι, θα είναι και το μάτς του Άρη. Αύριο 10 θα είστε κανονικά με τον Ζάχο, έτσι, μετά και το μάτς του Άρη. Ναι, έχει μεγάλο ενδιαφέρον νομίζω το μάτς του Άρη αύριο στις 7.30. Θα έχει και νέο προπονητή λογικά, όπως μας έχει ενημερώσει ο Νίκος, ότι αύριο θα ανακοινωθεί. Θα έχετε πολλά να πείτε. Θα ανακοινωθεί ο προπονητής αύριο. Έτσι μας έχει μεταφέρει από το ρεπορτάζ ο Νίκος Παπαδόπουλος. Θα τον έχουμε συνέχεια να μας δώσει αν υπάρχει κάτι νεότερο. Ακούστηκε όνομα. Όχι, απέφυγε να μας πει. Θα δούμε αν θα μας πει σήμερα ο Νίκος. Να μείνει συντονισμένος εδώ στο post-game, να ακούσει τη συνέχεια άμα θα δώσει κάτι περισσότερο το ρεπορτάζ. Θα ακούσω, αλλά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το αυριανό παιχνίδι του Άρη. Βέβαια. Διότι μόλις έχει πάρει η ομάδα του Μαντζουράκη ένα βαθμό από τον Όφη την προηγούμενη αγωνιστική, με τις συνεχείς γκέλες που κάνει ο Αστέρας Τρίπολης. Αν αύριο το παιχνίδι για τον Απόλλωνος Μήνες είναι νικηφόρο, φτάνει στους 4 βαθμούς και είναι σε απόσταση αναπνοής από τον Αστέρα Τρίπολης και τη ζώνη υποβιβασμού, και είναι μια ευκαιρία για όλους εκεί πέρα στη Σμύρνη, στον Απόλλωνος Μήνες, από τις δηλώσεις που έχουν κάνει, ότι έχουν κάνει μια ανασύνταξη από τον αρχικά από τον αγώνα του ΠΑΟΚ και έχουν δώσει, λέει, ένα όρκο νίκης, έτσι διάβασα το ρεπορτάζ, λέει ότι το αυριανό μάτσο το πάρουν. Τώρα βέβαια και ο Άρης θέλει, γιατί από τη δική του πλευρά τη νίκη, γιατί έχει 4 συνεχόμενες ήττες, 3 συνεχόμενα ντέρμπι έχει χάσει, έχει φύγει ο προπονητής. Νομίζω με Τριζή κατεβαίνει αύριο υπηρεσιακό προπονητή και με το Μελισσά. Σωστά. Αφικά από 19. Σωστά, ναι. Σωστά. Και θέλει πάση θυσία τη νίκη οπωσδήποτε. Θα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον μάτς, το οποίο θα το παρακολουθήσουν πάρα πάρα πολύ φίλοι για διαφόρους λόγους. Και φυσικά μετά από το μάτς και το ρεπορτάζ και τα λοιπά, εδώ, και τις δηλώσεις, ράδιο Μαρμίτα εκεί, έτσι, αύριο με Τρέγια και Τρούλινγκ δεν χάνεται. Ακριβώς. Και ιδίως αν το αποτέλεσμα είναι και λίγο περίεργο, δεν χάνεται. Έτσι, θα έχετε να πείτε περισσότερα. Λοιπόν. Ωραία, Τάσο, καλό σου βράδυ. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Έγινε, να είσαι καλά, καλή εβδομάδα. Για χαρά. Αυτά λοιπόν και από τον Τάσο Τρέγια και για τον ΠΑΟΚ. Και για τον Άρη στο τέλος, γιατί αύριο η Μαρμίτα δεν χάνεται με Ζάχο Ντρούλινγκ. Θα έχει προηγηθεί και το μάτς του Άρη με τον Απόλλωνα Σμύρνη στην Ριζούπολη. Όσο μιλούσαμε με τον Τάσο Τρέγια, ολοκληρώθηκε το μάτς στο Buenos Aires, το Super Classic ανάμεσα σε Boca Juniors και River Plate. 2-2 το τελικό αποτέλεσμα. Ισόπαλες οι δύο ομάδες της Αργεντινής στον πρώτο μεγάλο τελικό του Copa Libertadores. Θα ακολουθήσει φυσικά ο δεύτερος τελικός το Σάββατο 24 Νοεμβρίου στο Monumental, το γήπεδο της River Plate. 2-2 λοιπόν, τα γκολ στο 34 ο Άμπιλα είχε ανοίξει το σκορ για την Μπόκα. Ένα λεπτό αργότερο στο 35 ήρθε η ισοφάριση με σκόρερ τον, να το δούμε αμέσως, το 1-1 ήρθε από τον Πράτο για την River Plate. Στη συνέχεια, στις καθυστερήσεις του πρώτου μέρους, η Μπόκα ξαναπήρε το προβάδισμα στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων με γκολ του Μπενεντέτο και στο 61 με αυτό γκολ του Ισχιέρδος διαμορφώθηκε το 2-2. Ισοπαλία λοιπόν, Boca River 2-2 στον πρώτο τελικό του Copa Libertadores. Ο δεύτερος τελικός όπου θα στεφθεί και η ομάδα που θα πάρει το τρόπαιο στις 24 Νοεμβρίου.
Σιγά σιγά θα πάμε σε ένα ακόμη break. Συμπληρώνουμε την πρώτη ώρα του σημερινού post-game. Πριν πάμε όμως να ενημερώσουμε και για το Milan Juventus που είναι στο 0-1, στο 72ο λεπτό. Και ακόμη στα υπόλοιπα σημαντικά μάτς της βραδιάς. Θέλτα Βίγκο Ρεάλ Μαδρίτης 0-2, έχει πετύχει δεύτερο γκολ η Ρεάλ, στο 60 είναι αυτό το μάτς. Και στο ημίχρονο Μονακό Παρίσι Σεν Ζερμέν 0-2 επίσης. Να θυμίσω και το διαγωνισμό μας. Στέλνετε FM και ενώ το ονοματεπώνυμό σας στο 54526 και μπαίνετε αυτόματα στην κλήρωση για να διεκδικήσετε ένα τραπέζι αξίας 20 ευρώ στο πολύ ομπέστο ψητό για να πάτε τόση εβδομάδα να γευματίσετε εκεί μπέργκερ, σαλάτες και άλλα απολαυστικά. Πάμε εμείς τώρα στο break, Βασίλη, και επιστρέφουμε. Μένετε συντονισμένοι στο Λίμπερο 107,4. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Ακούτε πάντα Λίμπερο 107,4. Με Βασίλη Καβάδια είμαστε παρέα στη ρύθμιση του ήχου και ο κ. Παναγιωτήτης στο μικρόφωνο μέχρι και τη μία συντροφιά σας. Με όλο το post-game της σημερινής Κυριακής που ήταν γεμάτη η αθλητική δράση, γεμάτη ποδόσφαιρο, συγκινήσεις, μεγάλα μάτσα, αποτελέσματα. Έχουμε και σε εξέλιξη το Milan Juve στο 80-0-1, ενώ στο 67 Θέλτα Ρεάλ 1-2, έχει μειώσει η Θέλτα. Πριν το διάλειμμα το αφήσαμε στο 0-2, η Θέλτα έχει μειώσει και δείχνει να πιέζει για την ισοφάριση στον Παλαϊδός κοντά στην Ρεάλ. Στα άλλα έτσι, παιχνίδια που ξεχωρίζουν, ή μάλλον στο άλλο παιχνίδι που ξεχωρίζει, στο Μονακό Παρί είναι στο 0-2, στο 50 λεπτό προηγείται η Παρί μέσα στην έδρα της Μονακό. Θα κάνουμε έτσι μια παρένθεση, ενώ ξεκινήσαμε με ΠΑΟΚ, με Σταύρο Κόλκα, μετά στο Τρέγια θα έχουμε συνέχεια και άλλα σχολεία και Ελένη Μπούντου θα έχουμε και Στέργιο Αναστασιάδη, θα έχουμε περισσότερα λοιπόν συνέχεια και για τον πρωτοπόρο ΠΑΟΚ. Να κάνουμε μια παρένθεση όμως για να συνεχίσουμε με Ηρακλή, ο οποίος σήμερα έκανε άλλη μια γκέλα, παρετήθηκε ο Βοσνιάδης, πολλές εξελίξεις. Είχαμε σήμερα μετά το μάτσο στο Καφτατζόγλου το ισόπαλο 1-1 με τον Εγινιακό. Πριν πάμε στο Γιάννη Σαλεπάκη, ο οποίος θα μας τα δώσει όλα αναλυτικά, να θυμίσουμε έτσι τα αποτελέσματα που είχαμε σήμερα στην Football League. Απόλλων Λάρισας Παναχαϊκή 1-0, Τρίκαλα Όχι Σαμικός 2-0, Ηρακλής Εγινιακός 1-1, Αίτος Πάτων Κέρκυρα 0-0, Πλατανιάς Δόξα Δράμας 0-0 και Ηρόδοτος ΑΕΚ Καραϊσκάκης 2-0. 3 στα 3 έχουν κάνει μόνο δύο ομάδες, ο Εργοτέλης και ο Απόλλων Λάρισας είναι στην κορυφή με 9 βαθμούς, ενώ ο Ηρακλής είναι στην 1η θέση με 4 βαθμούς, καθώς έχει μία νίκη και μία ισοπαλία τη σημερινή και έχει ετηθεί για τη δεύτερη αγωνιστική στην Κέρκυρα. Ενώ πάλι θα καθυστερήσουμε λίγο ακόμα να πάμε στο Γιάννη Σαλεπάκη, γιατί κάνει το 0-2 στο San Siro Juventus με γκολ του Ρονάλντο στο 81. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο πετυχαίνει τον γκολ και όπως φαίνεται δίνει το διπλό, δίνει άλλη μία νίκη στη Juve που θα παραμείνει αίτητη και πρώτο πόρο στην Ιταλική Σεριά. Ενώ χάνει μεγάλη ευκαιρία και η Θέλτα για να ισοφαρίσει την Ρεάλ. Τα βλέπουμε και τα δύο, το ένα σημείο οθόνη πάνω, το άλλο κάτω. Θα πάμε όμως τώρα, είναι η ώρα να πάμε στο Γιάννη Σαλεπάκη. Καλησπέρα Γιάννη, τι γίνεται? Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα και στους φίλους ακροατές του Λίμπερο. Σήμερα επεισοδιακή να την πω την ημέρα, πάντως όχι καλή για τον Ηρακλή, έτσι σίγουρα. Τα λέγαμε χθες και εδώ ότι δεν θα ήθελαν με τίποτα να σκέφτονται σενάριο αρνητικού αποτελέσματος οι άνθρωποι του Ηρακλή στο σημερινό παιχνίδι. Αυτό ήρθε τελικά και θα μπορούσε να είναι και χειρότερο αν δεν ισοφάριζε στο τέλος ο Ρόβας. Δεν ξέρω πώς το είδες εσύ, ίσως το Καφτατζόγλιο, πώς το έζησες, τι ακολούθησε μετά. Ακριβώς όπως το είπες, άλλη μία κακή ημέρα για τον Ηρακλή. Άλλη μία ημέρα που ο Ηρακλής δεν καταφέρνει να κάνει το απλό, να κερδίσει και να πάρει τους 3 πόντους. Σήμερα ο Ηρακλής βρέθηκε να χάνει, όπως είπες και εσύ, και κατάφερε να ισοφαρίσει το 87 με τον Χρήστο το Ρόβα και ουσιαστικά να πάρει την ισοπαλία στα τελευταία λεπτά. Το σημαντικό είναι ότι ο Αλέκος Μοσνιάδης αποτελεί παρελθόν από την τεχνική ηγεσία του Ηρακλή. Ο 57χρονος προπονητής παρετήθηκε, όπως δήλωσε και στη συνέντευξη τύπου, δεν θέλει να διχάσει, αποχωρεί και εύχεται στην ομάδα καλή συνέχεια και καλή επιτυχία στον επόμενο τεχνικό του Ηρακλή. Είχαμε πει και μαζί ότι το κλίμα δεν ήταν και το καλύτερο για τον προπονητή του Ηρακλή. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού ακούστηκαν συνθήματα ζητώντας από τον προπονητή του Ηρακλή, τον μέχρι πρότινος προπονητή του Ηρακλή, να αποχωρήσει. Γενικώς ο Ηρακλής είχε μια κακή εικόνα σήμερα. Ναι. Μια κακή εικόνα. Ακουγόταν για την ακρίβεια το σύνθημα «Φύγε βράδυ Αλέκο Βοσνιάδη», έτσι. Αυτό δεν το σύνθημα. Ακριβώς. Το από την αρχή του μάτς, έτσι, ακόμη και ή κάνω λάθος? Από το πρώτο ημίχρονο, πολύ σωστά. Από το πρώτο ημίχρονο ο κόσμος του Ηρακλή φώναζε αυτό το σύνθημα.
σε ένα πρώτο ημίχρονο που ο Ηρακλής, να πούμε, ότι είχε τον έλεγχο του παιχνιδιού, αλλά δεν είχε την έμπνευση, για, δεν δημιούργησε κάποια μεγάλη ευκαιρία, δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι έχασε μια σημαντική ευκαιρία να προηγηθεί. Νομίζω πως η καλύτερη στιγμή ήταν ένα τακουνάκι του Περόνε στο έκτο λεπτό, με την μπάλα να περνάει ελάχιστα out. Ναι. Γενικώς ο Ηρακλής προσπάθησε να ελέγξει, να βάλει το, να κλείσει τον Αιγινιακό στα καρέ του. Παρ' όλα αυτά ο Αιγινιακός έπαιξε έξυπνα, έπαιξε με αντεπιθέσεις και κατάφερε να προηγηθεί στο 78 με τον Πέριτς. Από εκεί και πέρα έγινε πολύ δύσκολη η κατάσταση στο Καφτατζόγλου, έντονες αποδοκιμασίες από τον κόσμο. Ο Ηρακλής κατάφερε να ισοφαρίσει, όπως είπαμε και πριν, στο 87. Έφτασε και κοντά στη νίκη, δηλαδή θα μπορούσε να πάρει και τη νίκη στα τελευταία λεπτά, καθώς χάθηκαν σημαντικές ευκαιρίες. Αλλά δυστυχώς για τους κενόλευκους αυτή δεν ήρθε. Πιστεύεις, Γιάννη, ήταν αναπόφευκτο έτσι να έρθει η παρέτηση μετά και από αυτό το αποτέλεσμα? Θέλω να πω ότι, βασικά όχι ακριβώς η παρέτηση, το να αποτελέσει παρελθόν ο Αλέκος Βοσνιάδης. Δηλαδή, αν δεν υπέβαλε ο ίδιος την παρέτησή του αμέσως μετά το παιχνίδι στην εξή, πιστεύεις ότι ούτως ή άλλως θα ήταν απόφαση της διοίκησης να αποχωρήσει? Εντάξει, σίγουρα αυτό γιατί, δεν μπορούμε να το πούμε. Γιατί σίγουρα, ναι, τώρα δεν μπορούμε να μιλάμε των υστέρων. Απλά θέλω να πω ότι υπήρχαν μηνύματα στήριξης και από τον Παύλο Μυροφορίδη και γενικότερα από τη διοίκηση το προηγούμενο διάστημα και μετά από το ντροπιαστικό 1-6, όπου υπήρχε ξεκάθαρο μήνυμα πάλι από τον κόσμο, έτσι, με την ανακοίνωση εκείνη της θύρας 10 που ζητούσε την απομάκρυνση του από τον πάγκο. Υπήρχε γκρίνια και προβληματισμός και μετά την ήττα στην Κέρκυρα. Ωστόσο, από πλευράς διοίκησης, αυτό που έβγαινε ήταν ξεκάθαρη στήριξη. Έτσι, στο πλάνο με τον Αλέκο Βοσνιάδη υπήρχε και ανακοίνωση του Παπαδόπουλου, αν θυμάμαι σωστά. Δήλωση παρέμβαση για να στηριχθεί το πλάνο του προπονητή του Αλέκο Βοσνιάδη. Οπότε, νομίζω σήμερα και να μην υπέβαλε την παραίτησή του, δεν ξέρω μετά από αυτό το αποτέλεσμα αν θα εξακολουθούσε να υπάρχει στήριξη ή αν θα είχαμε αυτή την εξέλιξη. Ναι, δεν μπορώ να το μεταφέρουμε αυτό με βεβαιότητα, αλλά υποθέτω κι εγώ ότι κάπως έτσι θα ήταν τα πράγματα. Δηλαδή, ναι μεν στήριξη, αλλά εντάξει, σίγουρα μια νέα αγγέλα δημιουργεί προβλήματα. Ναι, και όταν υπάρχουν και λαϊκά δικαστήρια από τον κόσμο. Ναι, δηλαδή τώρα όσο ο κόσμος, είναι, όλος ο κόσμος της ομάδας είναι, φωνάζει τέτοια συνθήματα όπως το «Φύγε βράδυ, Αλέκο Βοσνιάδη», νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολη η θέση του προπονητή. Ναι. Επίσης, επειδή αναφέραμε και τον Παύλο τον Μυροφορίδη, να πούμε ότι ο τεχνικός διευθυντής των Γιαννόλευκων μετά τη λήξη του παιχνιδιού κατέβηκε στα αποδυτήρια έξαλλος και ουσιαστικά τα έψαλε στους ποδοσφαιριστές του Ηρακλή, λέγοντάς τους ότι ο Ιανουάριος είναι κοντά, η μεταγραφική περίοδος του Ιανουαρίου, στέλνοντάς τους ένα μήνυμα, γιατί σίγουρα δεν μπορεί να φέρει μόνο ευθύνη ο προπονητής για τα άσχημα αποτελέσματα, μόνο ο προπονητής. Ναι. Τα είχε και με τους παίκτες λοιπόν ο Μυροφορίδης. Αλλά δεν μπορούν να αλλάχθουν σε αυτή τη φάση οι 20 ποδοσφαιριστές, έτσι, οπότε ο προπονητής γι' αυτό ήρθε περισσότερο στο στόχαστρο και υπήρχε αυτή η εξέλιξη που τον οδήγησε ουσιαστικά και στην παραίτηση. Είναι γνωστό ότι πάντα ο πρώτος που μπαίνει στο στόχαστρο του κόσμου και συνήθως και της διοίκησης, κυρίως στην Ελλάδα, είναι ο προπονητής. Ναι. Αυτό έγινε και ακόμα μια φορά, έγινε στον Ηρακλή και πλέον ο Αλέκος Βοσνιάδης αποτελεί παρελθόν από τη τεχνική ηγεσία των Γιαννόλευκων. Τώρα, Γιάννη, από εδώ και πέρα ήδη έχουν ακουστεί κάποια ονόματα, έτσι. Υπάρχει κάτι από το ρεπορτάζ που να μας οδηγεί έτσι, στο όνομα που λογικά θα αποτελέσει τον αντικαταστάτη? Έχεις κάτι νεότερο? Ήδη έχουν βγει κάποια ονόματα. Σίγουρα θα αρχίσει μια προπονητολογία αυτές τις ημέρες. Τα πρώτα δύο ονόματα που έχουν ακουστεί και φαίνεται να βρίσκονται στο προσκήνιο για τον Ηρακλή είναι αυτό του Άκη Μάτζιου και του Σωτήρη Αντωνίου. Και οι δύο προπονητές πρόσφατα αποχώρησαν από ομάδες στη Super League. Ο Άκης Μάτζιος από τον πάγκο του Λεβαδιακού και ο Σωτήρης Αντωνίου από τον πάγκο της Λάρισας. Είναι τα πρώτα δύο ονόματα που έχουν βγει στο φως. Δεν μπορούμε βέβαια να μεταφέρουμε ακόμα κάτι με βεβαιότητα. Δεν βγαίνει κάτι προς τα έξω, προς το παρόν. Αλλά
Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι μέσα στο επόμενο 48ωρο ίσως να υπάρχει μια ανακοίνωση προπονητή, γιατί ο χρόνος δεν είναι, είναι κόντρα στον Ηρακλή, το πρωτάθλημα και τρέχει. Και έχει μάτς φωτιά, έτσι, την επόμενη εβδομάδα με την Παναχαϊκή. Πολύ σωστά, έρχεται ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι για τον Ηρακλή μέσα στη Πάτρα, κόντρα στην Παναχαϊκή. Η Παναχαϊκή που και αυτή δεν έχει κάνει το ιδανικό ξεκίνημα, αλλά και αυτή στοχεύει στην άνοδο. Άλλωστε πέρσι ήταν, τερμάτισε την τρίτη θέση και διατήρησε τον ίδιο κορμό. Ναι. Και μέσα στην εβδομάδα φαίνεται ότι ο Ηρακλής θα έχει νέο προπονητή. Ωραία. Για την αναμέτρηση με την Παναχαϊκή. Ωραία. Οπότε προς το παρόν κρατάμε το όνομα του Άκη Μάντιου ως φαβορί, έτσι, και του Αντωνίου ως δεύτερη επιλογή. Και αναμένουμε τις οριστικές εξελίξεις από αύριο. Πάντως σύντομα θα είναι η πρόσληψη νέου τεχνικού, έτσι, δεν αναμένεται να αργήσει. Δεν αναμένεται να αργήσει, έτσι δείχνει ότι θα πάμε γρήγορα σε μια επιλογή κάποιου άλλου τεχνικού. Φαίνεται ότι προχωρούν για άμεση αλλαγή. Ωραία. Ωραία, να σας ευχαριστήσω Γιάννη. Καλό σου βράδυ, καλή εβδομάδα και περισσότερα καλό φυσικά. Καλό βράδυ για οτιδήποτε νεότερο. Ναι, αν προκύψει, φυσικά εδώ είμαστε μέχρι τη μία και στο post-game να το αναφέρουμε, εννοείται. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν από τον Γιάννη Σαλεπάκη. Φυσικά εδώ είμαστε για οτιδήποτε προκύψει στο θέμα προπονητή. Αύριο στις 7 η ώρα για μπλε. Μάλλον όχι. Αύριο είναι λίγο διαφορετικό το πρόγραμμα του Λίμπερ, διότι στις 7 είναι το μάτς με τον. Στις 5 είναι ο Γιώργος Ματιούτσης, σωστά με ενημερώνει ο Βασίλης ο Καβαδίας, για να σε ενημερώσει για τις εξελίξεις που πιθανώς να υπάρχουν ακόμη περισσότερες από το ρεπορτάζ του Ηρακλή, ο οποίος βρίσκεται σε αναζήτηση τεχνικού μετά την παρέτηση του Αλέκου Βοσνιάδη. Στις 7 δεν θα υπάρχει ωραία και μπλέγη, διότι είναι το μάτς του Απόλλωνα Σμύρνης με τον Άρη στη Ριζούπολη. Θα υπάρχει μετάδοση από τον απεσταλμένο Χρυσάνθο Τζαλτίδη στην Ριζούπολη. Ενώ βλέπω τώρα έντονα παράπονα υπάρχουν από πλευράς Ολυμπιακού για τη διαιτησία στο σημερινό ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό στο ΟΑΚΑ, στο Καραϊσκάκης, το συγγνώμη. Ολυμπιακός, ο οποίος είχε παράπονα και τις προηγούμενες φορές που σφύριξαν ξένοι διαιτητές, είναι αλήθεια. Και για να μιλάμε έτσι και πιο γενικά, είναι η μόνη ομάδα μέχρι στιγμής που έχει τόσο έντονα παράπονα από τα παιχνίδια στα οποία έχουν σφυρίξει ξένοι διαιτητές. Δεν έχουμε δει ούτε από την ΑΕΚ, ούτε από τον ΠΑΟΚ, ούτε από τον Παναθηναϊκό να υπάρχουν παράπονα για τις αποφάσεις των ξένων ρέφερι στα μέχρι στιγμής ντέρμπι του ελληνικού πρωταθλήματος. Και όμως ο Ολυμπιακός για άλλη μια φορά, και αυτή τη φορά με πολύ έντονο τρόπο, όπως παρατηρείται από τις δηλώσεις των Ερυθρόλευκων, εκφράζει έντονα παράπονα για τις αποφάσεις των ξένων διαιτητών στο ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό. Προφανώς το αποτέλεσμα δεν άρεσε και ρίχνουν τις ευθύνες εκεί οι Ερυθρόλευκοι. Βλέπω εδώ, μίλησε στους εκπροσώπους τύπου και ο Κώστας Καραπαπάς είπε ότι ο διαιτητής για αυτό που τον έστειλα να κάνει ήταν πολύ καλός. Αυτό που έπρεπε να κάνει το έκανε. Συγχαρητήρια στη UEFA και FIFA και στον κύριο Θεοδωρίδη. Μάλιστα, τα αναφέρει αυτά. Καλά ακούτε. Ο Κώστας Καραπαπάς, ο υπεύθυνος επικοινωνίας του Ολυμπιακού. Συγχαρητήρια και στους εγχώριους, Θωμά Μητρόπουλο και Γιάννη Παπαδόπουλο αναφέρει, που κάνουν τόσο καλά τη δουλειά τους. Αυτά λοιπόν από τον ενώ. Παράπονα έκανε και ο Μαρτίνς, ο Πέντρο Μαρτίνς. Ο Πορτογάλος τεχνικός του Ολυμπιακού, συνέντευξη τύπου, ήταν και αυτός άκρος εκνευρισμένος με τη διαιτησία του αγώνα. Δυστυχώς βλέπουμε πράγματα που το διακινδύνουν αυτό, το να γίνονται ωραία παιχνίδια στην Ελλάδα. Λέει, έγιναν πολλά διαιτητικά λάθη, είδα και το βίντεο και προσπαθώ να καταλάβω γιατί ο διαιτητής πήρε αυτές τις αποφάσεις, αναφέρει και συγκεκριμένες φάσεις μετά. Δεν ξέρω, άλλο μάτς βλέπαμε μάλλον οι περισσότεροι, που δεν είδαμε κάποιες διαιτητικές αποφάσεις λανθασμένες να επηρεάζουν το αποτέλεσμα. Από πλευράς του Ολυμπιακού αυτό που βγαίνει είναι έντονη δυσαρέσκεια και πολλά παράπονα για την διαιτησία στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Εντάξει, δεν θα το έλεγα και μη αναμενόμενο μετά από ένα τέτοιο αποτέλεσμα για τους Ερυθρόλευκους να πάει εκεί η συζήτηση. Και επαναλαμβάνω, είναι η μοναδική ομάδα Ολυμπιακός που έχει παράπονα από τους ξένους διαιτητές που έχουν σφυρίξει φέτος στα ελληνικά ντέρμπι. Η ΕΡΤ στην Αθλητική Κυριακή έπαιξε πριν από λίγο βίντεο με αποκλειστικές εικόνες από την κρατική τηλεόραση, από τη φραστική επίθεση που δέχτηκε ο Γιώργος Πανός από φίλους του ΣΑΕΚ, τους λιγοστούς επίσημους που ήταν ονομαστικά ούτως ή άλλως μέσα στο ΟΑΚΑ σήμερα, γιατί το ματς ήταν και κλεισμένο το θυρών, το ΑΕΚ Ατρόμητος, λόγω της ποινής της Ένωσης. Δέχτηκε λοιπόν φραστική επίθεση ο Γιώργος Πανός. Μάλιστα, όπως ανέφεραν τα ρεπορτάζ από το γήπεδο, υπήρχαν και κάποιες αναφορές στον ΠΑΟΚ στην φραστική επίθεση προς τον Γιώργο Πανό από ανθρώπους του ΣΑΕΚ.
από φίλους του ΣΑΕΚ που ήταν σήμερα στο κεκλεισμένο το θηρόν ΟΑΚΑ. Του επιτέθηκαν βραστικά λοιπόν, ανέφεραν και κάποια υβριστικά σχόλια έτσι και για τον ΠΑΟΚ. Έχει και το βίντεο μεταδώσει Αθλητική Κυριακή. Φαίνεται και εκτός γηπέδου να τον έχουν φυγαδεύσει οι άνθρωποι της ΑΕΚ βέβαια. Να τον προστατεύουν ώστε να αποφευθούν τα χειρότερα. Άσχημες εικόνες είναι η αλήθεια. Δεν πρέπει να στεκόμαστε σε αυτές και να στεκόμαστε μόνο σε όσοι συμβαίνουν εντός των τεσσάρων γραμμών, ούτε να πηγαίνει κουβέντα συνεχώς σε διαιτησίες κτλ. Αλλά δεν μπορούμε και να μην τα αναφέρουμε. Υπάρχει και το βίντεο, επαναλαμβάνω, που μεταδόθηκε στην Αθλητική Κυριακή. Ενώ έχει λήξει, όσο μιλούσαμε με τον Γιάννη Σαλεπάκη, το ντέρμπι στο Σαν Σίρο Μίλαν Γιουβέντους 0-2. Η Μίλαν ολοκλήρωσε και με 10 παίκτες λόγω αποβολής του Ιγκουάιν στα τελευταία λεπτά. Πολύ εκνευρισμένος ο Αργεντινός. Ο Πιπίτα, ο οποίος έχασε και πέναλτι στο φινάλε του πρώτου μέρους, έχασε τη μεγάλη ευκαιρία να ισοφαρίσει 1-1 και να δούμε άλλο μάτσο δεύτερο μέρος. Ναι, τώρα βλέπω και το replay. Έχει βρει την μπάλα και ο Σέσνη ελάχιστα με τα ακροδάχτυλα, ο πρώην συμπαίκτης του στη Γιούβε. Και συνέχεια καταλήγει στο δοκάρι και μένει το 0-1 εκεί. Στο Ρονάλντο έκανε το 0-2 στο τελευταίο δεκάλεπτο και η Γιούβε απέδρασε με το διπλό από το Σαν Σίρο. Θα δούμε συνέχεια και το πώς έχει διαμορφωθεί η βαθμολογία και στο Ιταλικό Πρωτάθλημα. Ενώ στα άλλα μάτς που είναι σε εξέλιξη, στο 83 Θέλτα Ρεάλ, μόλις κάνει το 1-3 Ρεάλ με Σέρχιο Ράμος να σκοράρει. Ναι, 1-3 στο 83ο λεπτό. Η Ρεάλ του Σολάρη που δείχνει να έχει ξεκινήσει πάρα πολύ θετικά. Ο Αργεντινός στον πάγκο της Βασίλισσας. Πάει για άλλη μια νίκη όπως φαίνεται. Με αυτόν τον γκολ στο 83 καθαρίζει το μάτς. Κάνει το 1-3 ο Σέρχιο Ράμος και θα συνεχίσει η Ρεάλ νικηφόρα. Μετά την ήττα σοκ της Μπάρτσα σήμερα από τη Ρεάλ Μπέτις στην αντίπαλο του Ολυμπιακού στο Europa League, η οποία πραγματικά σόκαρε τους Καταλανούς και γενικότερα την ποδοσφαιρική Ευρώπη με αυτό το 3-4, την νίκη της με 4-3 στο Καμπ Νου. Νομίζω είναι ένα από τα αποτελέσματα της ημέρας που ξεχώρισαν. Αυτή η τασόκ της Μπάρτσα. Θα δούμε και στην Ισπανία πώς έχει διαμορφωθεί ο βαθμολογικός πίνακας έπειτα από αυτά τα αποτελέσματα. Πριν όμως περάσουμε σε όλα αυτά, φυσικά θα έχουμε περισσότερα σχόλια και ρεπορτάζ και από ΠΑΟ και από Άρη. Θα πάμε όμως σιγά σιγά σε ένα ακόμη break, λίγο πριν τις 11.30, για να συνεχίσουμε να επιστρέψουμε και με Ελένη Μπούντου και με Νίκο Παδόπουλο. Έχουμε αρκετά πράγματα για ακόμη να πούμε. Να θυμίσω την κλήρωση, το διαγωνισμό μας μάλλον που τρέχει από το ψητοπολείο Best of Sito. Στέλνετε FM και ενώ το ονοματεπώνυμό σας στο 54526 για να συμμετάσχετε στην κλήρωση για ένα τραπέζι αξίας 20 ευρώ στο ψητοπολείο Best of Sito, για να πάτε όλη την εβδομάδα, Δευτέρα ως Παρασκευή, και να γευματίσετε εκεί λαχταριστά μπέργκερ, δοσελές, σαλάτες, απολαυστικά σάντουιτς, κλαμπ, αμέτρητες επιλογές, ακόμη και για τους πιο απαιτητικούς ουρανίσκους και το Best Burger in Town φυσικά. Και πέρα από αυτό, αν δεν κερδίσετε ακόμη το τραπέζι αξίας 20 ευρώ που κληρώνει τον Best of Sito εδώ στην εκπομπή Post Game, επαναλαμβάνω, στέλνετε FM και ενώ το ονοματεπώνυμό στο 54526, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει προσφορά για το σαλόνι του Best of Sito αύριο Δευτέρα, όπως και κάθε Δευτέρα, ένα συν ένα μπέργκερ μόνο για το σαλόνι του Best of Sito, και παραγγέλνετε και online στο bestofsito.gr, γλιτώνετε το 10% του κόστου παραγγελίας σας, ή για online delivery κατεβάζετε την εφαρμογή iOS και Android από το App Store και το Play Store. Μεγάλο Αλεξάνδρου 16 στη Σταυρούπολη το κατάστημα, το ψωπολείο Best of Sito, τηλέφωνο 2310-60-22-20, τους βρίσκεται και στο Facebook και στο Instagram. No, υπάρχει και διπλή καταγγελία από πλευράς Παναθηναϊκού για τον Διευθυντή Επικοινωνίας του Ολυμπιακού, τον Κώστα Καραπαπά. Κάνουν λόγο οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού για παραβίαση του πρωτοκόλλου, καθώς πήγε πρώτο συνέντευξη τύπου ο κ. Καραπαπάς και ανέφερε όσα σας αναφέραμε προηγουμένως για τον διαιτητή, για την UEFA, για τη FIFA, όλα αυτά τα παράπονα των Ερυθρολεύκων για τη διαιτησία στο σημερινό ντέρμπι. Πήγε πρώτος λοιπόν πριν τον προπονητή του Ολυμπιακού, τον Πέδρο Μαρτίνς, και κάνουν λόγο για παραβίαση του πρωτόκολλου από πλευράς Παναθηναϊκού, καθώς πρέπει να πηγαίνει πρώτα ο προπονητής των φιλοξενούμενων, δηλαδή ο Γιώργος Δόνης ήταν αυτός που πρέπει να μπει πρώτος στην αίθουσα τύπου για να μιλήσει στην αίθουσα τύπου. Πήγε ο Κώστας Καραπαπάς πρώτος και κάνουν παράπονα γι' αυτό οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού, το έχουν καταγγείλει. Υπάρχει καταγγελία επίσης και για τη συμπεριφορά του Κώστα Καραπαπά στη φάση του σοκαριστικού τραυματισμού του Σωκράτη Διούδη, καθώς αναφέρουν ότι εκείνη την ώρα ο διευθυντής επικοινωνίας Πάο Ολυμπιακός ζητούσε να γίνει επιτακτικά η αλλαγή γρήγορα για να μην χαθεί χρόνος. Ενώ όλο το γήπεδο είχε σοκαριστεί και πραγματικά ήταν συγκλονιστικές εικόνες. Χειροκροτούσαν κιόλας οι φίλοι του Ολυμπιακού για να σηκωθεί ο Διούδης, ο οποίος είχε χάσει τις αισθήσεις του και ήταν στο έδαφος. Και όμως καταγγέλνουν τέτοια συμπεριφορά από τον Καραπαπά οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού. Τι να πει κανείς γι' αυτό, εντάξει. Πραγματικά ευχόμαστε περαστικά και να μην έχει κάτι σοβαρό ο Διούδης. Η αξιονική του πάντως που έκανε ήταν καθαρή. Αλλά και αυτές οι συμπεριφορές που έχει καταγγείλει ο Παναθηναϊκός είναι πράγματι πολύ σοβαρές και πρέπει να μελετηθούν, νομίζω,
Διότι αυτά που καταγγείλουν ως Παναθηναϊκού είναι πράγματι πολύ, πολύ σοβαρά και τα αναφέρουν ως παγκόσμιες πρωτοτυπίες, μάλιστα. Και όντως είναι. Λοιπόν, φτάσαμε στις 11.30, θα πάμε σε ένα ακόμη break. Μένετε συντονισμένοι εδώ στο Λίμπερο, θα έχουμε συνέχεια περισσότερο και ρεπορτάζ και σχόλιο και ανάλυση και για ΠΑΟ και για Άρη και για τα διεθνή αποτελέσματα, τα κορυφαία από το αθλήμα της Ευρώπης, το τι έγινε, τι γίνεται αυτή την ώρα, τι έχουμε σε εξέλιξη, τι θα δούμε συνέχεια από αποτελέσματα και βαθμολογίες εδώ στο Post Game, στο Λίμπερο 107.4. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, πάντα Λίμπερο 107.4 ακούτε, με Γιώργο Παναγιώτη στο μικρόφωνο και Βασίλη Καβαδία παρέα στη ρύθμιση του ήχου. Μέχρι και τη μία θα είμαστε συντροφιά σας στο καθιερωμένο Post Game του Σαββατοκύριακου εδώ στο Λίμπερο, ενώ έχει λήξει το μάτς της Ρεάλ με τη Θέλτα για το οποίο είχαμε αναφερθεί νωρίτερα. 2-4, 4-2 η νίκη της Ρεάλ στον Παλαΐδες επί της Θέλτα. Ο Σολάρη συνεχίζει αυτό το πολύ καλό ξεκίνημα στον πάγκο της Βασίλισσας. Θα δούμε συνέχεια αναλυτικά και τα αποτελέσματα στη Λα Λίγκα όπου είχαμε την ήττα σοκ της Μπάρτσα με 3-4 από την Μπέτις εντός έδρας. Θα δούμε και πώς έχει διαμορφωθεί ο βαθμολογικός πίνακας και γενικότερα στα κορυφαία ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Όμως θα συνεχίσουμε πριν πάμε σε όλα αυτά το σχολιασμό της νίκης του ΠΑΟΚ επί του Πανετολικού που είχε ως αποτέλεσμα να παραμείνει ο δικέφαλος στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα, να εκμεταλλευτεί στο έπακρο τις απώλειες βαθμών που είχαν σήμερα η ΑΕΚ με την ήττα με 0-2 από τον Ατρόμητο στο Άδιο Άκα, ο Ολυμπιακός με το ισόπαλο 1-1 στο ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό στο Καραϊσκάκη, αποτελέσματα που έχουν φέρει τον ΠΑΟΚ στο -6 από τον Ολυμπιακό, το οποίο μπορεί να γίνει -9 εάν τιμωρηθεί με αφαίρεση 3 βαθμών ο Ολυμπιακός, κάτι που είναι πάρα πολύ πιθανό με βάση το δεδικασμένο για τα επεισόδια που είχαν κάνει οι Ερυθρόλευκοι οπαδοί στο Πάμε Πελοποννησιακό, στο μάτς με την Παναχαϊκή για το κύπελο. Επίσης, στο -9 η ΑΕΚ από τους ασπρόμαυρους μετά την ήττα της στη σημερινή. Ο Ατρόμητος ακολουθεί κατά πόδα στο δικέφαλο στους 2 βαθμούς λιγότερους, καθώς παραμένει αίτητος. Θα πάμε τώρα να σχολιάσουμε και με την Ελένη Μπούντου όσα έγιναν σήμερα. Να μας κάνει και το δικό της post-game. Τι κάνεις, Ελένη, καλησπέρα. Χαίρετε, καλησπέρα. Καταρχάς να πούμε ότι όλα είναι ασπρόμαυρα πλέον, έτσι. Ναι. Δηλαδή ολοκληρώθηκε και το μάτς της Μίλαν με τη Γιουβέντους. Μεγάλη νίκη, έτσι. Εντάξει, αναμενόμενη νομίζω. Νομίζω ότι περίμενε ένα εύκολο διπλό, η αλήθεια είναι. Εκεί στο πέναλτι του Ιγκουάιν το φοβήθηκα, να σου πω την αλήθεια. Το χαμένο λες πέναλτι. Ναι, το φοβήθηκα, μην γυρίσει το μάτς. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω εικόνα, καθαρή εικόνα του παιχνιδιού ενώ από το 90 λεπτό, γιατί ήταν και το Boca River, ήταν και το μάτς του Γεώργιος Καρισκάκης, οπότε έτσι τα έβλεπα. Είχα μια γεύση από όλα τα παιχνίδια, αλλά δεν έχω συνολική εικόνα των παιχνιδιών. Η ουσία είναι ότι ήταν εύκολο, όπως φάνηκε, τουλάχιστον από το 0-2 το έργο της Γιουβέντους, έτσι. Ναι, εντάξει. Εύκολα στην κορυφή και φέτος. Εύκολα στην κορυφή. Εντάξει, το παλεύει η Μίλαν. Είναι η κλασική Μίλαν των τελευταίων ετών. Ακριβώς. Η Γιούβε είναι πάντως, μιας και λέμε για βαθμολογικό πίνακα, στο -5 ή στο -6, θα σου πω αμέσως από την Νάπολη. Να συγκρίνουμε έτσι και στα υπόλοιπα πρωταθλήματα σε σχέση με την απόσταση που έχει φτιάξει ο ΠΑΟΚ. Ναι. Να δούμε. Ο ΠΑΟΚ είναι, έλεγα τώρα την βαθμολογία, δεν ξέρω αν άκουγες, ουσιαστικά με τον Ατρόμητο δείχνει να παλεύει. Να δούμε αν θα συνεχιστεί έτσι. Τον εξαιρετικό για ακόμη μία χρονιά Ατρόμητο. Ναι, στο -6 είναι η Γιούβε, 34-28 από την Νάπολη. Ο οποίος Ατρόμητος, γιατί έχει ακούσει πολλά και αυτή η ομάδα του Περιστερίου και η αλήθεια είναι ότι έβλεπε και τις εικόνες στην ΕΡΤ. Δεν ξέρω αν έχεις εικόνα. Ναι, είδα πριν λίγο, κυκλοφόρησε και το βίντεο. Ναι. Ήταν ένα αποκλειστικό βίντεο της κρατικής τηλεόρασης από τα όσα έγιναν έξω με τον κύριο Σπανό, με τον ισχυρό άνδρα του Ατρόμητου. Μιλάμε για προφυλακισμούς, έτσι. Μιλάμε για προφυλακισμούς. Καροτσάκι, σχεδόν καροτσάκι για να το θέσω καλύτερα, τον πήγαν μισό λεπτάκι γιατί κάτι κάνει. Ωραία. Ναι, τώρα σας ακούμε καλύτερα, ναι, μια χαρά. Έλεγα προηγουμένως ότι καροτσάκι τον πήγαν τον κύριο Σπανό μέχρι και το πάρκινγκ. Βρέθηκαν αρκετοί εκεί φίλοι της ΑΕΚ, οι οποίοι τα έβαλαν με τον κύριο Σπανό. Με τον Γιώργο Σπανό βεβαίως, ο οποίος βρέθηκε στο ΆΚΑ, παρακολούθησε την νίκη της ομάδας του, το διπλό του Ατρόμητου επί της ΑΕΚ και στο τέλος έτσι αντιμετώπισε αυτή τον θυμό, τον εκνευρισμό, την οργή αν θέλεις των οπαδών της ΑΕΚ, των λίγων οπαδών της ΑΕΚ, οι οποίοι βρέθηκαν στο γήπεδο, γιατί μιλάμε για ένα μάτς και κλεισμένων των θυρών, έτσι. Ναι.
Και πάντως, όλοι αυτοί οι οποίοι προπυλάξαν... Τα όσα βγήκαν προς τα έξω για λεκτική επίθεση, για έντονο ποδοσφαιρικό διάλογο, νομίζω ότι δεν χωρούν περαιτέρω ανάλυση, γιατί η εικόνα μιλάει από μόνη. Ακριβώς. Μιλάμε και... κανονικά για προπυλακισμούς. Όσοι ήταν εκεί είναι εύκολο να βρεθούν, έτσι, διότι όλο και όλο στο γήπεδο ήταν 30-50 άτομα, όπως όλα τα κυκλισμένα των θερών παιχνίδια, ονομαστικά. Δεν νομίζω ότι... Τώρα εντάξει, το θέμα είναι αν θέλουμε να βρεθούν και αν... Και τα άκουσε τώρα ο άνθρωπος και για τον ΠΑΟΚ, έτσι, ακριβώς. Που ο Ατρόμητος έκοψε βαθμούς από τον ΠΑΟΚ. Είναι η μοναδική ομάδα που έκοψε έτσι το νικηφόρο σερί του ΠΑΟΚ. Ναι. Στο Περιστέρι. Ο Ατρόμητος, ο οποίος έκοψε βαθμούς από τον ΠΑΟΚ, έκοψε βαθμούς από την ΑΕΚ και πλέον έχει και τον Ολυμπιακό. Έτσι είναι αυτή η τριάδα των αγώνων που έχει κάθε ομάδα να αντιμετωπίσει στο δρόμο της. Σε εξαιρετική κατάσταση ο Ατρόμητος, όπως είπες και εσύ, είναι μια ομάδα που φιγουράρει και κάνει δικαίως την έκπληξη για ακόμη μια σεζόν. Αλλά ας τον αφήσουμε τον Ατρόμητο τουλάχιστον στην παρούσα φάση, γιατί θα επανέλθω αργότερα. Υπάρχει και ένα μήνυμα του υπεύθυνη επικοινωνίας. Δεν ξέρω αν αναφέρθηκες στο συγκεκριμένο προτάσμα. Δεν το διαβάσαμε, είναι αλήθεια. Όχι, θα μας το πεις. Ναι. Κυριάκου, θα το αναφέρουμε στην πορεία, γιατί μιλάει και για τον Ατρόμητο, μιλάει και για την ισοπαλία στο Γεώργιος Καραϊσκάκης και έχει έτσι ένα μήνυμα με πολλούς αποδέκτες και για το γεγονός ότι ακόμη, ναι, παρά τη βαθμολογική απόσταση που έχει αποκτήσει ο ΠΑΟΚ από τους συνδιεκδικητές του πρωταθλήματος, δεν μπορεί κανείς να πανηγυρίζει, έτσι, γιατί μιλάμε για 11 Νοεμβρίου και μέχρι το Μάιο φυσικά και έχουμε ακόμη πολύ δρόμο. Χτες τα λέγαμε και λέγαμε ότι ο ΠΑΟΚ χρειάζεται ένα καλό αποτέλεσμα, έτσι, χρειάζεται μια αντίδραση για να αφήσει πίσω του το κάζο στην Ουγγαρία, για να αφήσει πίσω του τα δύο αρνητικά αποτελέσματα απέναντι στην Βίντι και βεβαίως να επανέλθει στο 100% στο στόχο του πρωταθλήματος μετά την απώλεια βεβαίως βαθμών και στο Περιστέρι. Η αλήθεια είναι ότι ο ΠΑΟΚ ήταν διαφορετικός σήμερα απέναντι στον Πανετολικό και αυτό έχει να κάνει και με τις αλλαγές αναγκαστικές και μη που έπρεπε να κάνει ο Ράς Μαλουτσέσκου, γιατί για πρώτη φορά, αυτό που λέγαμε και χθες, ο ΠΑΟΚ θα έπαιζε χωρίς τους δύο ακραίους του, έτσι, χωρίς τον τραυματία Βιερίνια και χωρίς τον τιμωρημένο Μάτος. Φανέλες βασικών μάλλον πήρε ο Τόσκα και ο Κίτσιου. Ο Κίτσιου, ο οποίος για πρώτη φορά σε μάτς πρωταθλήματος πήρε φανέλα βασικού. Τον είχαμε δει στο παιχνίδι με τον Άρη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι, στο μάτς Κυπέλλου. Εκείνο είχε αποβληθεί κιόλας. Με τον Άρη. Και έκτοτε η αλήθεια είναι ότι είχε μείνει αρκετό καιρό ακόμη και εκτός αποστολής, όχι μόνο εκτός ενδεκάδας. Σήμερα λοιπόν πρώτη εμφάνιση για τον Κίτσιου. Σε γενικές γραμμές στάθηκε καλά και εκείνος και ο Τόσκα, αλλά νομίζω ότι η Βιερίνια Μάτος, δικαίως να το πούμε Γιώργο, καταλαβαίνεις και εσύ ότι είναι σε πρώτο πλάνο σίγουρα λόγω εμφανίσεων, λόγω παραστάσεων, λόγω εμπειριών από τους αντίστοιχους Τόσκα και Κίτσιου, έτσι. Ναι, σαφώς. Από εκεί και πέρα είδαμε έτσι στο χώρο της μεσαίας γραμμής, τα λέγαμε και χθες, Σάχοφ και Κάνιας με τον Πέλκα μπροστά τους να επανέρχεται στον άξονα και τους Μπίσεσβαρ και Λιμιό. Με τον Μπίσεσβαρ η αλήθεια είναι να μην βρίσκεται σε πολύ καλό φεγγάρι, σε πολύ καλή ημέρα και γι' αυτό κιόλας αποτέλεσε και την πρώτη αλλαγή του Ράς Μαλουτσέσκου και βεβαίως στην αντίπερα όχθη, στο στρατόπεδο του Πανετολικού υπήρχαν αρκετές απουσίες, ένα 4-4-2 του Τραγιανού Δέλα και η αλήθεια είναι ότι η ομάδα του έμοιαζε πάρα πολύ καλά στημένη αμυντικά. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να το είπε ή ο Λουσέρο ή ο Μαρινάκης στις δηλώσεις του ότι δεν ήμασταν απόλυτα κλεισμένοι πίσω στο παιχνίδι μας, αλλά ψάχναμε έτσι αυτές τις μπαλιές που ενδεχομένως θα βγαίναμε στην κόντρα επίθεση, στην πλάτη της άμυνας του ΠΑΟΚ για να πάρουμε αποτέλεσμα. Στο πρώτο ημίχρονο δεν απειλήθηκε ιδιαίτερα η ομάδα του ΠΑΟΚ. Δεν είχε ένα πάρα πολύ εύκολο πρώτο ημίχρονο ο Πασχαλάκης, αντίθεση με τον ΠΑΟΚ, ο οποίος είχε σωρία ευκαιριών, έτσι. Είχε την κατοχή, είχε την υπεροχή, πίεζε ψηλά, πολλές ευκαιρίες, παραγωγή φάσεων, στημένα, μονομαχίες, αλλά του έλειπε δεν το βασικότερο. Γκολ, ναι. Του έλειπε το γκολ. Και αλήθεια είναι ότι το γκολ είναι η πεμπτουσία του ποδοσφαίρου και είναι αυτά τα οποία και σου δίνουν βαθμούς, έτσι. Ακόμη και στην κακή σου μέρα, το μισό μηδέν, το γκολ είναι αυτό το οποίο σώζει την παρτίδα. Ο ΠΑΟΚ σήμερα τα έκανε όλα με απόλυτη επιτυχία, τα έκανε όλα σε αρκετά καλό ποσοστό, αλλά του έλειπε τον γκολ, το οποίο δεν ήρθε ποτέ στο πρώτο ημίχρονο και σίγουρα σημαντικός παράγοντας ήταν ο εξαιρετικός Κυριακίδης. Ο Κυριακίδης, ο οποίος όποτε τον θυμάμαι στην Τούμπα, η αλήθεια είναι, δεν ξέρω αν και εσύ έχεις ναι, ανάλογη. Ναι, πράγματι, κάνει εντυπωσιακές εμφανίσεις.
Αυτό ακριβώς. Κάνει από τα πολύ ωραία παιχνίδια του. Ο Κυριακής, ο οποίος να θυμίσουμε και στον κόσμο ότι έτσι είχε περάσει από τον ΠΑΟΚ, έτσι, ναι, στα πρώτα χρόνια της καριέρας. Επειδή και εγώ το σκεφτόμουν, έχουν περάσει πολλά χρόνια για να, ναι, για να πεις αυτό το κλισέ ότι γνωρίζει από ΠΑΟΚ. Γνωρίζει από έναν ΠΑΟΚ ο οποίος ανήκει στο παρελθόν, έτσι. Δεν έχει καμία σχέση με τον τωρινό ΠΑΟΚ, αλλά πολύ σωστά έχει περάσει και αυτός από την ομάδα του Δικεφάλου. Και η αλήθεια είναι ότι ο Κυριακίδης σήμερα έμοιαζε, τουλάχιστον στο πρώτο ημίχρονο, μία ομάδα μόνος του. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ είδε την τύχη, αν θέλεις, να του γυρνά στην πλάτη, στη φάση με τον Σάχοφ, ο οποίος είδε εξουδετερωμένο τον Κυριακίδη, σούταρε, αλλά έκανε ένα πολύ έτσι κακό τελείωμα. Γιατί σε όλες τις υπόλοιπες φάσεις ο Κυριακίδης ήταν εκεί. Ειδικά η κεφαλιά του Πέλκα, την οποία αποκρούει, είναι εντυπωσιακή επέμβαση. Αυτό ακριβώς. Και μία του Πρίγιοβιτς, αν θυμάμαι καλά. Γενικώς έχει πάρα πολλές φάσεις. Ο ΠΑΟΚ ήταν αρκετά κινητικός από τις πτέρυγες και με τον Σάχοφ. Γενικώς είχε ευκαιρίες για να ανοίξει το σκορ. Νομίζω ότι εκεί με τον Σάχοφ και τον εξουδετερωμένο Κυριακίδη ήταν έτσι μία από τις πιο κλασικές που ο ΠΑΟΚ θα μπορούσε να παραβιάσει την εστία του Πανετολικού και να πάρει, αν θέλεις, από το πρώτο και όλα ημίχρονο κεφάλι στο σκορ. Δεν άλλαξε κάτι στην εικόνα του παιχνιδιού στο πρώτο ημίχρονο και φτάσαμε στο 62. Εκεί όπου έτσι μια, αν θέλεις, καλή στιγμή του Πρίγιοβιτς, ο οποίος βρίσκεται στο κατάλληλο σημείο σε συνδυασμό με το γεγονός ότι μπάλα κόντραρε στον Μαρινάκη και ξεγέλασε και τον Κυριακίδη, γίνονται όλα πιο εύκολα για τον ΠΑΟΚ. Βεβαίως δικαιώνεται και ο Λουτσέσκου, γιατί βλέπει ότι έχει απέναντί του έναν πάρα πολύ καλά κλεισμένο Πανετολικό, έναν Πανετολικό που ναι μεν του δημιουργείς φάσεις, αλλά δεν μπορείς να μπεις με την μπάλα στα δίχτυα, έτσι. Δεν μπορείς να στείλεις την μπάλα στα δίχτυα και αποφασίζεις να τα παίξεις όλα για όλα με ένα 4-4-2 και με τον Άκπομ δίπλα στον Πρίγιοβιτς. 4-4-2, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Πρίγιοβιτς, το είπε και ο Άκπομ αργότερα στις δηλώσεις του, ότι η εντολή που πήρα είναι να κινούμε περιφερειακά γύρω-γύρω από τον Πρίγιοβιτς. Έτσι έδωσε μια πιο επιθετική πνοή στην ομάδα. Πάντως τον βεβαίως τον Μπίσεσβαρ που ήταν πάρα πολύ... Όχι, δεν θα τον έλεγα κακό τον Μπίσεσβαρ, γιατί τον είδα αρκετές φορές και να γυρνάει και πίσω κουρασμένο, χωρίς έμπνευση, χωρίς φαντασία, αν θέλεις, για τον Ολλανδό. Ναι. Πάντως αυτό το 4-4-2 στο οποίο αναφέρθηκε και εσύ, Ελένη, νομίζω πρώτη φορά το είδαμε σήμερα να εφαρμόζεται. Το δοκίμασε τα τελευταία παιχνίδια και άλλες φορές ο Λουτσέσκου, αλλά για μικρότερο χρονικό διάστημα και δεν, ναι, δεν του βγήκε. Σήμερα πρώτη φορά για ένα μισάωρο έτσι γεμάτο εφαρμόστηκε, νομίζω, καλύτερα από κάθε άλλη φορά. Έτσι ακριβώς, και νομίζω ότι θα λειτουργήσει και θετικά, ευεργετικά και για τον ποδοσφαιριστή Άκπομ αυτό, έτσι. Γιατί τον βλέπεις ότι στα τελευταία παιχνίδια μπαίνει στις αποστολές, άρα σημαίνει ότι ο Λουτσέσκου κάτι βλέπει έναντι του Καρέλη και σταδιακά αρχίζει και του δίνει όλο ένα και περισσότερο χρόνο συμμετοχής, και νομίζω ότι και ο ίδιος στις δηλώσεις του είπε ότι με στεναχωρούσε όλο αυτό το οποίο γινόταν το προηγούμενο διάστημα, είναι λογικό. Είναι σε μια καινούργια ομάδα, δεν έχει βρει ακόμη τον ρόλο του και τον χρόνο που θα ήθελε, αλλά σιγά σιγά μπαίνει μέσα και μάλιστα σκόραρε και το πρώτο του τέρμα με την φανέλα του ΠΑΟΚ. Είχε πετύχει ένα και στο μάτς της Νέας Μήνης, αλλά είχε ακυρωθεί κακώς τότε από τον ρέφερη. Και σήμερα βέβαια σκόραρε πάλι ο Άκπομ. Και επίσης ακυρώθηκε κακώς. Κακώς ακυρώθηκε, η αλήθεια είναι. Αλλά μέσα σε 3-4 λεπτά ο ΠΑΟΚ από εκεί που δεν έβρισκε τον τρόπο, το δρόμο προς τα δίχτυα, ξαφνικά βρέθηκε με ένα 2-0, με τον Πανετολικό βεβαίως να δείχνει μαχητικός μέχρι τέλους, έτσι. Δηλαδή αμέσως είχε απάντηση σε μια στιγμή αδράνειας της άμυνας του ΠΑΟΚ, μείωσε σε 2-1 και γενικότερα υπήρχε μια κινητικότητα από τον Πανετολικό, έτσι το πάλεψε μέχρι τέλους, θα λέγαμε. Αλλά τέλος καλό, όλα καλά με τον ΠΑΟΚ να συνεχίζει έτσι την κούρσα του πρωταθλήματος. Ναι. Δεν έχουμε να προσθέσουμε πολλά για το παιχνίδι, γιατί δεν χωράει κριτική με την έννοια ότι ο ΠΑΟΚ τα έκανε όλα σωστά, αν θέλει, στο πρώτο ημίχρονο. Απλά δεν έμπαινε η μπάλα μέσα. Υπάρχουν αρκετές ευκαιρίες που μπορείς να σταθείς. Ατυχία, Κυριακίδης, έλλειψη καθαρού μυαλού σίγουρα είναι παράμετροι που χωρούν συζήτηση, αλλά συμβαίνουν και αυτά στο ποδόσφαιρο. Στη Βίντη, ας πούμε, στο μάτι με την Βίντη και στην Ουγγαρία, ο ΠΑΟΚ δεν έκανε ούτε τα βασικά, εννοώντας οργανωμένες επιθέσεις, ναι, ανάπτυξη καμία του. Καμία σχέση η εμφάνιση μία με την άλλη. Σήμερα υπήρχε ξεκάθαρα βελτίωση. Για να πεις ότι στη Βίντη απλά δεν μπήκε η μπάλα μέσα, και okay, υπάρχει ο νόμος του ποδοσφαίρου που λέει ότι όταν χάνεις ευκαιρίες, σωρή ευκαιριών κάποια στιγμή
το ποδόσφαιρο θα σε τιμωρήσει. Δεν είχαμε τέτοια εικόνα στη Βίντεο ΠΑΟΚ. Δεν είχε τελική προσπάθεια στην Γκρουπά Μαρένα. Σήμερα ήταν ένας εντελώς διαφορετικός ΠΑΟΚ και γι' αυτό κιόλας στο τέλος πανηγύρισε το τρίποντο. Έτσι, τώρα λένε ακολουθεί το μάτσο του Κυπέλλου την Τετάρτη στις 3 με τον Εργοτέλη, έτσι, που είχε αναμειχθεί. Νομίζω ότι θα δούμε αρκετές αλλαγές από τον Λουτσέσκου. Είναι ένα μάτς το οποίο βρίσκεται στη διακοπή του πρωταθλήματος. Έτσι, αρκετοί από τους ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ που έχουν έτσι υποχρεώσεις με τις εθνικές τους ομάδες θα αναχωρήσουν. Οπότε υπάρχει μια ομάδα που μένει πίσω της που καλείται να βγάλει αυτό το παιχνίδι στην Κρήτη την Τετάρτη. Ωραία. Αυτά λοιπόν, Ελένη, έτσι από αύριο περισσότερα. Να δώσουμε και το μήνυμα του υπεύθυνου ναι, σωστά, που λέγαμε προηγουμένως, ότι θα ήταν μια ωραία μέρα, όπως αναφέρει ο Κυριάκος, για καζούρα. Ωστόσο, συχαίνομαι τα πανηγύρια και τους πανηγυρτζίδες. Ο ΠΑΟΚ είναι στο συν 2 από τον εξαιρετικό Ατρόμητο, που κάποιοι ανοήτως συνεχίζουν να υποτιμούν. Νομίζω ότι εδώ είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι ο Ατρόμητος κάνει μια εξαιρετική χρονιά, βρίσκεται σταθερά στις κορυφαίες θέσεις της βαθμολογίας και δεν θα πρέπει κανείς να τον υποτιμήσει, γιατί ήδη έχει κάνει ζημιά σε αρκετές ομάδες, έτσι, και έχει δείξει τα δόντια του. Ένας Ατρόμητος ο οποίος η αλήθεια είναι ότι έχει σε εξαιρετική, αν θέλεις, σεζόν, σε εξαιρετικές ημέρες, σε εξαιρετικό φεγγάρι και τους ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ, τόσο τον Γκουλούρη, όσο τον Γιαννούλη και πάει λέγοντας. Ναι. 11 Νοέμβρη είναι ακόμη, τα μυαλά στο κεφάλι, τα μάτια και στην πλάτη και γερό στο μάχη. Έναν αιώνα έχουμε ως τον Μάιο, αναφέρει ο Κυριάκος, ο οποίος βεβαίως στο ιστερόγραφό του λέει περαστικά στον φίλαθλό μας, στον φίλαθλό του Ολυμπιακού και στον Διούδη. Για τον οποίο, Ελένη, τον οποίο φίλαθλό του Ολυμπιακού, δυστυχώς από ό,τι διαβάζω, είναι πολύ δυσάρεστα τα νέα, καθώς έχει ανακοίνωση της ΠΑΕ Ολυμπιακός ότι έχει πεθάνει ο άνθρωπος. Είναι πολύ δυσάρεστη η είδηση. Είναι πολύ δυσάρεστη, δεν το συζητάμε. Η αλήθεια είναι ότι ήταν λίγο σοκαριστική η εικόνα, γιατί έτρεξαν κατευθείαν και με το Διούδη, οι γιατροί του αγώνα, το ιατρικό επιτελείο και ήταν ένα πολύ δυσάρεστο απρόπτο. Δυστυχώς και στην Τούμπα είχαμε σήμερα ένα απρόπτο, έτσι, πριν ξεκινήσει και το παιχνίδι. Ακριβώς και εκεί, ναι, τραγωδία στο Γιώργιο Καραϊσκάκη και εγώ το βλέπω τώρα, νεκρός ο φίλος του Ολυμπιακού. Αυτά είναι τα άσχημα. Ακριβώς, αυτά είναι τα άσχημα και νομίζω ότι το ποδόσφαιρο σίγουρα περνάει σε δεύτερη μοίρα όταν μιλάμε για τέτοια δυσάρεστα και τέτοια απρόπτα γεγονότα. Βέβαια. Και φυσικά περαστικά και στον Διούδη, ο οποίος τρόμαξε τους ανθρώπους εκεί στο Γιώργιο Καραϊσκάκης και τους ανθρώπους του Παναθηναϊκού. Όλοι γρήγορα δίπλα στις ομάδες τους. Έτσι τελειώνει το μήνυμα του Κυριάκου και βεβαίως και εμείς συμφωνούμε και επαυξάνουμε όλοι γρήγορα δίπλα στις ομάδες τους και ποτέ ξανά τέτοια απρόπτα σε ποδοσφαιρικά γήπεδα. Ναι, εννοείται. Ωραία, Ελένη, να σε ευχαριστήσω από αύριο φυσικά περισσότερα και στο ρεπορτάζ και στο ΠΑΟΚ 24. Καλό σου βράδυ, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα να έχουμε, καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από την Ελένη Μπούντου. Και ενώ μόλις είδαμε και εμείς, μόλις πληροφορηθήκαμε για την πολύ δυσάρεστη είδηση, υπάρχει ανακοίνωση από την ΠΑΕ Ολυμπιακός, η οποία αναφέρει πως η ΠΑΕ Ολυμπιακός αλλά και όλη η οικογένεια του Ολυμπιακού πενθεί για το χαμό του φιλάθλου μας Γιάννη Δημάρχου, ο οποίος έφυγε από τη ζωή κατά τη διάρκεια του απόψινού αγώνα. Μάλιστα, πολύ, πολύ δυσάρεστη είδηση. Έχει καταρρεύσει αμέσως μετά τη λήξη παιχνιδιού εκεί προς το φινάλε. Ήταν σοκαριστικές εικόνες κατά την ώρα της μετάδοσης του αγώνα. Έτρεξαν και οι άνθρωποι και από το ιατρικό επιτελείο της ομάδας του Ολυμπιακού, προσπαθώντας να τον συνεφέρουν. Ωστόσο, από ό,τι φαίνεται, διακομίσει στο νοσοκομείο, αλλά δεν κατάφερε να. Ναι, πρόλαβε το μετέφερα στο νοσοκομείο, δεν κατάφερε όμως να κερδίσει τη μάχη, να κρατηθεί στη ζωή. Κατέληξε τελικά. Είναι πολύ δυσάρεστη είδηση που προφανώς στιγματίζει έτσι όλη την αθλητική επικαιρότητα της ημέρας. Πάνω απ' όλα ανθρώπινη ζωή και εντάξει. Καλά και τα ντέρμπι, καλές και νίκες, και ήττες και ισοπαλές και ό,τι και αν έρχεται, αλλά μπροστά στις τέτοιες ειδήσεις είναι πραγματικά μεγάλο το πένθος και πολύ άσχημη αυτή η είδηση. Υπάρχει ανακοίνωση εντωμεταξύ και από πλευράς Παναθηναϊκού για την κατάσταση του Σοκράτη Διούδη. Από εκεί είναι καθησυχαστικά τα νέα. Καθώς όπως αναφέρει η ανακοίνωση του Παναθηναϊκού, να τη διαβάσουμε, από την Παναθηναϊκός,
Ο Σωκράτης Ιούδης υπέστη κρανιοεγκεφαλική κάκωση στο σημερινό αγώνα και μεταφέρθηκε άμεσα στο υγεία. Οι απεικονιστικές εξετάσεις στις οποίες υποβλήθηκε, αξονική εγκεφάλου και αφιένα τρίπλεξ καροτίδων, ήταν καθησυχαστικές. Ο ποδοσφαιριστής θα παραμείνει στην πρώτη νευροχειρουργική κλινική του υγεία. Θεράπων ιατρός ο Παναγιώτης Σιούτος. Για περαιτέρω παρακολούθηση και αναμένεται αύριο να πάρει εξιτήριο. Προληπτικά λοιπόν θα κρατηθεί σήμερα στο νοσοκομείο. Θα διενεκτερεύσει ο Σωκράτης Ιούδης για προληπτικούς λόγους. Συντρέχει κάποιο κίνδυνο η κατάσταση της υγείας του μετά από αυτό το χτύπημα που δέχτηκε από τον άτοχο άθελα του βέβαια Ισραηλινός πάνω στη φάση. Ήταν συγκλονιστικές εικόνες εκεί μέχρι να τον συνεφέρουν οι άνθρωποι του ιατρικού επιτελείου του Παναθηναϊκού. Ευτυχώς είναι σε καλή κατάσταση, είναι καθαρές εξετάσεις του, δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Αλλά να επαναλάβω, πολύ δυσάρεστη είδηση από το Καραϊσκάκη με το θάνατο του φίλου του Ολυμπιακού, ο οποίος είχε καταρρεύσει στις κερκίδες. Ο οποίος ήταν 55χρονος μόλις, πολύ νεαρός σε ηλικία, πολύ νέος, ο φίλος του Ολυμπιακού, 55 ετών, έχασε τη ζωή του, δεν άντεξε την ένταση της αναμέτρησης και λόγω συγκίνησης, έτσι αναφέρουν τουλάχιστον τα δημοσιεύματα, είχε ως αποτέλεσμα να χάσει τις αισθήσεις του και τελικά, παρότι τα φέρει στο νοσοκομείο, να καταλήξει. Λοιπόν, ενώ έχουμε περάσει τις 12, θα πάμε σε ένα ακόμη break, θα επιστρέψουμε για την τελευταία ώρα της εκπομπής Post Game. Θυμίζω, εξακολουθείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας για να μπείτε στην κλήρωση για τον διαγωνισμό μας, για το τραπέζι αξίας 20 ευρώ που κληρώνει το πιστοπολείο Μπες στο πιστό, για να πάτε εντός της εβδομάδας να γευματίσετε, να δειπνίσετε εκεί με την παρέα σας. Λαχταριστά μπέργκερ, σαλάτες δροσερές, απολαυστικά σάντουιτς, κλαμπ και άλλα πολλά και νόστιμα. FM και ενώ το ονοματεπώνυμό σας και αποστολή στο 54526 για να μπείτε στην κλήρωση, την οποία θα κάνουμε μετά την επιστροφή από το διάλειμμα. Προλαβαίνετε λοιπόν και τελευταίοι να στείλετε για να πάρετε μέρος στον διαγωνισμό. Θα κληρώσουμε το τραπέζι μετά το break. Θα πάμε τώρα στο διάλειμμα. Έχουμε και ρεπορτάζάρες συνέχεια για το αρένο μάτς με τον Απόλλωνα Σμύρνης, αλλά και για το αν έχουμε κάποια νεότερη εξέλιξη στο θέμα του προπονητή. Θα έχουμε τον Νίκο Παδόπουλο να μας τα μεταφέρει όλα αναλυτικά. Μένετε συντονισμένοι εδώ στο Λίμπερο και στο Post Game.